Είμαι ο Ελευθεριακός από τον blog Ελευθερία Τίποτα και είμαι μαζί με τον Μιχάλη Μαραγκάκη. Καλώς σε βρήκα. Καλώς ήρθες. Σας ευχαριστώ πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Και θα μιλήσουμε για το βιβλίο του Άρνηση Στράτευσης, ο διπορικό για τους αντιρρησίες συνείδησης 1986-2022 από τις εκδόσεις Firebrand. Και μας έφερε και σε επαφή ο κοινός μας φίλος ο Γιώργος Κουτσοδιάκος. Ναι. Να το πούμε και αυτό. Τον οποίο τον ευχαριστώ και αυτόν πολύ. Μιχάλη, θες να μου πεις πού γεννήθηκες και πότε? Λοιπόν, το πότε είναι το δύσκολο. Το 1957 γεννήθηκα, είμαι δηλαδή ήδη έτσι, φέτος κλείνω τα 67 χρόνια και γεννήθηκα στο Κάιρο στην Αίγυπτο. Βέβαια εκεί είχαν γεννηθεί και οι γονείς μου, ήμασταν από την ελληνική κοινότητα της Αιγύπτου, τους Αιγυπτιώτες που λέμε, όχι Αιγύπτιους, τους Αιγυπτιώτες, οι οποίοι, εγώ έφυγα μικρός βέβαια, τους έχω ζήσει εδώ στην Ελλάδα, γιατί γύρω στο 60 ένα μεγάλο μέρος του αριθμού των Αιγυπτιωτών στην Αίγυπτο ήρθαν στην πατρίδα πίσω. Και είναι μια ιδιαίτερα ξεχωριστή έτσι, κοινωνική ομάδα ανθρώπων, ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, γιατί ήταν στο εξωτερικό, είχαν μια ενότητα μεταξύ τους έτσι τελείως διαφορετική. Δεν ζήσανε τον εμφύλιο, δεν ζήσανε τις περιόδους των διώξεων έτσι, με των διχασμών. Και δεν είχαν και ίσως να χωρίσουν και χωράφια με αδέλφια, ξαδέλφια και τέτοια. Ήταν πιο αγαπημένοι και είχαν και μια παράδοση αρκετών αιώνων παρουσίας εκεί που είχαν διαμορφώσει και μια κουλτούρα που τη βλέπει κανείς με πολλά παραδείγματα έτσι από ανθρώπους που αναδειχθήκανε από την ελληνική παροικία έτσι στην Αίγυπτο. Και μετά που μεγάλωσες? Ήρθαμε στην Ελλάδα, επειδή ο πατέρας μου δούλευε στα Καλαμπόκια εκεί στην Αίγυπτο. Βρήκε δουλειά σε ένα εργοστάσιο που ήταν στον Πειραιά εδώ και πήγε να ζητήσει δουλειά. Του λένε ναι, θα σε στείλουμε στη Θεσσαλονίκη επειδή ξέρεις τη δουλειά για να στηρίξεις την παραγωγή εκεί. Και πήγαμε και μείναμε στη Θεσσαλονίκη. Εγώ έμεινα 25 χρόνια. Οι γονείς μου τώρα πλέον έχουν αποδημήσει. Είναι ο αδερφός μου εκεί. Είναι χώρος μου και η κοινωνία μου με τους ανθρώπους που κρατάει πάντα. Αλλά έζησα τα χρόνια σαν παιδί, σαν έφηβος, μέχρι που σπούδασα και εδώ και 40 χρόνια ζω στη Λευκάδα. Στη Λευκάδα. Όπου τη διάλεξα να πάω να ζήσω εκεί πέρα. Βέβαια υπήρχε μια ιδιαίτερη συνθήκη και το φυσικό περιβάλλον βέβαια που είναι ξεχωριστό έτσι. Ήτανε πολύ ξεχωριστό, τώρα βέβαια η ανάπτυξη, η τουριστική ανάπτυξη φέρνει μια αλλίωση. Χάνονται πράγματα που δεν μπορούμε να τα εύκολα να τα αποκαταστήσουμε και παρόλα αυτά υπήρχε και μια πολύ πιο ειδική έτσι ιδιαίτερη συνθήκη. Ήταν ένα εγκατελειμμένο χωριό ημιωρινό στη Λευκάδα το οποίο εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και αξιωθήκαμε με κάποιους φίλους να πάμε να ξεκινήσουμε να ζήσουμε εκεί προσδοκώντας και λίγο διαφορετικό τρόπο ζωής και κάτι γύρω από τον κοινοτισμό, ας πούμε, να πετύχουμε πράγματα. Πετύχαμε πολλά πράγματα, εσωτερικά, προσωπικά, οικογενειακά ο καθένας. Μπορεί να μην πετύχαμε σαν μοντέλο έτσι, να έχουμε κάτι να το προβάλλουμε, να το δείξουμε, αλλά μέσα από αυτό δοκιμαστήκαμε, μεγαλώσαμε κι εμείς, οριμάσαμε, γίναμε καλύτεροι και είμαι ευχαριστημένος και νομίζω ότι θα είναι μέχρι το τέλος έτσι η Λευκάδα ο χώρος που θα επενδύσω δυνάμεις ακόμα, γιατί παρά την ηλικία μου αισθάνομαι λίγο έτσι να θέλω να συμμετέχω ακόμα. Ωραία. Στα δρόμενα που λέμε. Ωραία. Πώς το λένε το μέρος που μπορείς να μου πεις? Είναι το Νεοχώρι Λευκάδας. Πολλοί κόσμος ξέρει τον Ιδρύ, ας πούμε. Τον Ιδρύ είναι 5 χιλιόμετρα από εμάς, εμείς είμαστε πάνω στο βουνό και βλέπουμε από πάνω τον Κάμπο, τον Ιδρύ, τα νησάκια, τα γνωστά νησάκια που λέμε, το Σκόρπιο, τη Σμάρτη, τη Μαδουρή, του Βαλαωρίτη, και απέναντι είναι το Λακαρνανί, έτσι, είναι ένας από φυσικού περιβάλλοντος έτσι, άποψη, είναι ένας θαυμάσιος τόπος. Και με τους ντόπιους παρότι στην αρχή έτσι, παραξενευτήκανε πολύ να πάνε κάποιοι σαν εμάς με μακριά μαλλιά τότε και
να προσπαθήσουν να ζήσουν σε ένα εγκατελειμμένο χωριό. Φαίνονταν λίγο ύποπτο αυτό το πράγμα, αλλά πλέον μετά τόσα χρόνια και μετά που έχουμε ζήσει και έχουμε τέτοια κοινωνική συμμετοχή και παρουσία στο νησί, νομίζω ότι έχουν υποχωρήσει, έχουν σβήσει αυτά τα πράγματα. Σε σημείο κάποτε να αναδειχθώ πρώτος κοινοτικό σύμβουλο στην κοινότητα του νεοχωρίου που... Άρα καμία σχέση με την αρχική με την αρχική, ναι, ναι, ναι. Mm. Και αυτό έγινε μάλιστα στις εκλογές του 90, το 91, ναι. Ήταν τότε που είχα τελειώσει με το στρατό, που είχα απελευθερωθεί, που είχα γυρίσει πίσω, που οι Λευκαδίτες αρχίσαν και με νιώθανε πλέον σαν κάτι δικό τους, που ήταν καλό ότι ήμουν από εκεί, δηλαδή το περηφανευόντουσαν λιγάκι, χωρίς να ταυτίζονται βέβαια μαζί μου ή να έχουν έτσι μια συμφωνία. Δόξα τω Θεώ, οι ανθρώπινες σχέσεις μας είναι έτσι φανερές, δημόσιες και καθαρές. Ωραία. Ήθελα να σε ρωτήσω κάτι, μια που αναφέρθηκες πριν στην οικογένειά σου. Στον πατέρα σου, ας πούμε. Ναι. Πιστεύεις ότι οι γονείς σου, το περιβάλλον, ξέρω εγώ, που μεγάλωσες, το οικογενειακό, έτσι, σε επηρέασε. Είτε σε επηρέασε, άσκησε κάποια περιορισμένη μετέπειτα αποφάση σου και για την κεντρική απόφαση σου, λέμε τώρα, που εντάξει, είναι μια απόφαση που νομίζω ότι έχει καθορίσει την πορεία σου, στο να αρνηθείς, να στρατευθείς. Θα σου πω. Το σίγουρο είναι ότι όντως μια οικογένεια αριστερή, ας το πω έτσι, όπως το εννοούμε οι πολλοί άνθρωποι, παίρναμε τα μηνύματα από πολύ μικρή και την περίοδο της δικτατορίας. Εγώ το πραξικόπημα του 21 Απριλίου το θυμάμαι, την ημέρα που σηκωθήκαμε πάμε στο σχολείο το πρωί, δημοτικό που πήγαμε. Είμαι 10 χρονών εσύ τότε. Είμαι 10 χρονών, ναι. Και μας είπαν δεν έχει σχολείο σήμερα, είναι πραξικόπημα, να πάτε στο σπίτι, να μην σας χτυπήσουν. Εμείς δεν καταλάβετε. Πήγαμε στα... και παίζαμε, παίζαμε μπάλα στην Αλάνα, κάναμε έτσι. Ναι. Ναι. Ήταν, τη θυμάμαι αυτή την ημέρα. Όπως βέβαια και έζησα και πολύ έντονα και την δικτατορία, τη μεταπολίτευση, αλλά θέλω να πω ότι. Αυτές οι εικόνες από τη δικτατορία, η Deutsche Welle, η φωνή της αλήθειας, που ακούγαμε για το Πολυτεχνείο στο σπίτι, που έβαζε ο πατέρας μου να μάθουμε, οι κουβέντες, οι πονηρές, έτσι κάτι, γιατί, κρυφές, είναι, έτσι. Οι κρυφές οι κουβέντες, τα βιβλία που είχε καταχωνιάσει έτσι, από εκδόσεις, όπως το Ματχάουζεν έτσι, του Καμπανέλη, έτσι, ένα υπέροχο βιβλίο που το είχα διαβάσει πολύ μικρός και με συγκλώνησε, το ξαναδιάβασα, έτσι ήταν μια περιπέτεια όπως έχουμε τα καουμπόικα, ας πούμε, στον κινηματογράφο. Ήταν τόσο έτσι συγκλονιστικό για μένα η όλη περιπέτεια αυτή όπως περιγράφεται στο βιβλίο. Θέλω να πω, αλλά και το ήθος έτσι απλών ανθρώπων, έτσι, από τους γονείς μου που είχαν έτσι ένα ήθος και μια προοδευτικότητα για το χαμηλό προφίλ τους, ας το πω έτσι, όλα αυτά επηρεάσαν, σίγουρα επηρεάσανε. Βέβαια όχι καθαρά την αντίθεση συνείδησης σου. Παρότι μου συμπαραστάθηκε η μάνα μου έτσι πάρα πολύ και κατά τη διάρκεια των δικαστηρίων και με κοινωνικές παρεμβάσεις μετά δημόσια, ας πούμε, διαμόρφωσαν όμως κάτι το οποίο εξελίχθηκε. Εγώ στην αρχή, όταν ήμουν ακόμα στο πανεπιστήμιο, είχα αποφασίσει να πάρω μια απαλλαγή από το στρατό, ένα Ι5, ας πούμε. Αυτό τότε δεν ήταν ακόμα η αντίδυση συνείδησης, κάτι που να μας είχε αγγίξει, να μας είχε επηρεάσει, να μας είχε με κάποιο τρόπο ανοίξει τα μάτια σε αυτήν την κατεύθυνση. Και είχα αποφασίσει, πήρα μάλιστα και 2 χρόνια αναβολή, που μου δόθηκε ευκαιρία για λόγους με τη μοτοσυκλέτα που είχα χτυπήσει έτσι, με τη μηχανή και μπορούσα να πάρω απαλλαγή. Αλλά τελικά κάποια άλλα γεγονότα, δεν θα έλεγα τυχαία, έτσι τα φέρνει η μοίρα καμιά φορά, η συμμετοχή μου σε μια εκδήλωση στο Πανεπιστήμιο, στο Πολυτεχνείο, στη Θεσσαλονίκη, που ήταν μια εκδήλωση που οργανώσαν οι War Resistance International, οι διεθνείς του αντιστεκόμενου στον πόλεμο. Οι οικολόγοι πράσινοι από τη Γερμανία τότε, ήταν Ανατολική Γερμανία, Δυτική Γερμανία, και ήταν οι πρώτοι πράσινοι που είχαν εκλεγεί και ήταν γεγονός για την κοινωνία. Τότε συζητιόταν. Έτσι λοιπόν είχα διαμορφώσει μια πρώτη εικόνα για την
άρνηση στράτευσής μου μέσα από λόγους υγείας μετά εμένα για τα 5. Και ουσιαστικά αλλάξανε όλα αυτά, γιατί πήρα μέρος και συμμετείχα σε μία εκδήλωση που είχαν οργανώσει οι War Resistance International μαζί με οικολόγους πράσινους τότε που είχαν πρώτο εκλεγεί στην Γερμανία και μαζί με 9 τοπική πρωτοβουλία, έτσι, οικολογική ομάδα στη Θεσσαλονίκη και τους παράγοντες από το περιοδικό το Αρνούμε. Mm-hmm. Το πρώτο περιοδικό που έπιασε το ζήτημα της άρνησης στράτευσης, αντίρρησης συνείδησης με ολοκληρωμένο τρόπο και προέβαλε την κατάσταση που κρατούσε σε όλη την Ευρώπη με εναλλακτική κοινωνική υπηρεσία, με δικαιότερο τρόπο διεκδίκησης της εναλλακτικής θητείας. Το συνέδεσε με την διάφορα άλλα κοινωνικά κινήματα όπως είναι το οικολογικό κίνημα, το φεμινιστικό κίνημα και με συγκίνησε πάρα πολύ και ιδιαίτερα η παρουσία της τότε Προέδρου, έτσι, της, από τους War Resistance International που έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο και στη συνέχεια του αγώνα μας. Η Σόλομον, μπράβο. Και χρωστάμε πολλά σε αυτόν τον άνθρωπο που έκανε μια, έτσι, δουλειά σε παγκόσμιο επίπεδο για την υποστήριξη του αγώνα μας, όπως χρωστάμε και σε άλλους ανθρώπους όπως που χάσαμε ήδη, όπως η Μαρία Καλή που ήταν πρόεδρος της Εθνικής Αμνηστίας, έτσι, εδώ στην Ελλάδα. Πολλούς αγαθούς και ανθρώπους μαχητικούς, αθόρυβους που παίξανε πολύ καθοριστικό ρόλο στην ολοκλήρωση του αγώνα μας. Έτσι λοιπόν πήρα απόφαση να αρνηθώ δημόσια την άρνηση στράτευσης. Αυτό πότε έγινε? Αυτό έγινε το 85, έγινε αυτή η εκδήλωση. Το 86 αρνήθηκα το Δεκέμβρη δημόσια την άρνηση στράτευσης. Μάλιστα ήταν πολύ, έτσι, είχε ενδιαφέρον γιατί την ημέρα που ήταν να καταταγώ έπρεπε να πάω στο πυροβολικό. Και εγώ δεν πήγα και πήγα στο ρουφ εκεί στη στρατολογία. Για δηλώσεις προφανώς, ναι, ότι δεν θες να στρατευτείς. Και κατέθεσα μία αίτηση, την οποία την πήρε ο άνθρωπος στο πρωτόκολλο, έτσι, η υπηρεσία εκεί πέρα. Και ξεκινήσαμε να φύγουμε προς τα πίσω, έτσι, προς την πόρτα και άρχισε να διαβάζει αυτός και τρόμαξε. Τότε κατάλαβε τι πήρε στα χέρια και μας κυνηγούσε στο διάδρομο. Πάρε το, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Ρε παιδάκι μου, πώς θα το πείσουμε. Βάζω στο πρωτόκολλο, πέρασε το, άλλοι θα αναλάβουν, άλλοι έχουν αλλονόμιμη ευθύνη. Ήταν πολύ, έτσι, ιδιαίτερη εκείνη τη στιγμή. Βέβαια όλα αυτά γίνανε ξέροντας ότι επειδή και το στρατιωτικός ποινικός κώδικας δεν επέτρεπε, ούτε προέβλεπε τέτοιες καταστάσεις και η όποια λύση είχε δοθεί μέχρι τότε με τους θρησκευτικούς αντίρρησης συνείδησης, γιατί πρέπει να το πω και αυτό, ήταν ήταν μια διπλάσια άοπλη θητεία, την οποία ούτε αυτοί τη χρησιμοποιούσαν ποτέ και μένανε στη φυλακή. Ήρθε λίγο ξαφνικά, αλλά ήρθε και σε μια καλή εποχή, τα λέω λίγο προσπαθώντας να συμπυκνώσω όλο το πνεύμα εκείνης εποχής, όπου είχε γίνει εκείνη τη χρονιά και το πυρηνικό ατύχημα στο Τσέρνομπιλ. Τότε αναπτύχθηκε, έτσι, μια μεγάλη συμπάθεια γύρω από τις οικολογικές, έτσι, ιδέες, απόψεις και ήταν πιο ευήκουα τα αυτιά των ανθρώπων, έτσι, να ακούσουν για κάποια καινούργια ιδέα, κάποια καινούργια άποψη, πρόταση. Και έτσι ήρθε σε μια καλή στιγμή και με ενδυνάμει συμμάχους, ανθρώπους που δεν τους ξέραμε πριν και αποδείχθηκε ότι στηρίξανε σημαντικά τον αγώνα μας. Δεν μπορώ να πω ότι δεν φανταζόμουν το τι θα γινόταν, γιατί το προετοιμάζαμε κάπως. Ήξερα ότι, για παράδειγμα, θα συλληφθώ, ότι θα πάω στη φυλακή, ότι θα ξεκινήσουμε ένα δικαστικό αγώνα, ότι ψάχνουμε να βρούμε και υποστήριξη και μάρτυρες συμπαράστασης από όλη την Ευρώπη, ότι υπολογίζουμε στη Διεθνή Αμνηστία που έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο, στις ειρηνιστικές οργανώσεις. Αλλά τελικά έγινε κάτι πολύ παραπάνω από αυτό που μπορούσαμε να φανταστούμε. Ξεκίνησε, ευνηδιαστήκανε καταρχήν, ας το πω έτσι, οι αντίπαλοι,
Και γιατί ήταν η πρώτη φορά που αντιμετωπίσαν έτσι μια τέτοια κατάσταση. Κάτι μαζικό εννοείς μάλλον. Ναι, είχαμε χρόνο από το Δεκέμβρη που έκανα τη δήλωσή μου μέχρι το Μάρτιο που με καλέσανε για ανάκριση και μου είπαν ότι θα με συλλάβουν, με ειδοποίησαν δηλαδή να έρθεις για ανάκριση. Και μπορέσαμε και κάναμε εκδηλώσεις σε όλη την Ελλάδα. Δηλαδή εκτός από Αθήνα στην αρχή, Θεσσαλονίκη, Γιάννενα, Καβάλα, Βόλο, Κρήτη, Χανιά, Πάτρα, θέλω να πω έτσι, ναι. Κάναμε εκδηλώσεις και αμέσως δημιουργήθηκε ένα κίνημα συμπαράστασης. Στην αρχή για το ζήτημα των αντιρρησιών συνείδησης, μετά πέρασε για την απελευθέρωση των αντιρρησιών συνείδησης, πλέον ήμουνα και εγώ στην φυλακή, και εξελίχθηκε, θα έλεγα, περισσότερο γρήγορα από κάποια γεγονότα που γίνανε, από αυτό που φανταζόμασταν ότι είχαμε εμείς τη δυναμική να το καταφέρουμε. Δηλαδή έφυγε πλέον από τη δυναμική τη δικιά μας, που ουσιαστικά τι ήμασταν, εγώ και ο Θανάσης ο Μακρύς, που πρέπει να το πω έγκαιρα, ότι μοιραστήκαμε το Θανάση το Μακρύ αυτό τον αγώνα, γιατί βρεθήκαμε και οι δύο στη φυλακή για τον ίδιο σκοπό, την ίδια χρονική περίοδο, και ουσιαστικά μια χούφτα με λίγους 5-6 αντιρρησίες συνείδησης και βέβαια το σημαντικό κίνημα συμπαράστασης και εθνικό και διεθνές. Mm-hmm. Να καταλάβεις, εγώ στη φυλακή δέχτηκα περισσότερο 5.000 γράμματα συμπαράστασης από ανθρώπους έτσι, από τη Χιλή, από την Ιαπωνία, σου λέω ακραίες, δεν λέω για την Ολλανδία και την Αγγλία και τη Γερμανία που ερχόντουσαν κατά εκατοντάδες τα γράμματα. Mm-hmm. Αναπτύχθηκε και μέσα στον ελλαδικό χώρο ένα πολύ καλό κίνημα συμπαράστασης που σίγουρα καθόρισε να περιοριστεί η τελική ποινή μας και η γρηγορότερη απελευθέρωσή μας. Εγώ έμεινα 18 μήνες στη φυλακή, 20 μήνες στη φυλακή. Mm-hmm. Και θα έλεγα, για να μην λέμε έτσι υπερβολές, ότι επειδή είχε πάρει διαστάσεις το θέμα, επειδή γράφαν καθημερινά οι εφημερίδες, επειδή με είχε υιοθετήσει η Διεθνής Αμνηστία σαν κρατούμενο συνείδησης, δεν δέχτηκα μια πίεση ιδιαίτερη. Mm-hmm. Είχα μια ελευθερία έτσι, mm-hmm. κίνησης και δεν στερήθηκα κάτι, δεν μπορώ να πω έτσι. Ίσως φοβούνταν κιόλας. Γι' αυτό το λόγο, επειδή είχε πάρει διαστάσεις στο θέμα, γράφανε εφημερίδες κάθε μέρα. Τότε, καλή ώρα όπως είμαστε τώρα και ηχογραφούμε αυτή τη συνέντευξη, τότε ήταν η εποχή της ραδιοπειρατείας. Και ήταν η στιγμή που γεννιόταν η ελεύθερη ραδιοφωνία. Βέβαια, ελεύθερη όσο ήταν και όσο εξελίχθηκε με τις αδυναμίες που έχει σαν τέτοιο σχήμα. Και να είσαι στη φυλακή και να ακούς ραδιόφωνο από τη Χαλκίδα, από την Αθήνα, από τη Λαμία, να σου αφαιρούν τραγούδια, να σου λένε δύο κουβέντες συμπαράστασης, δεν παίρνεις δύναμη να συνεχίσεις αυτόν τον αγώνα και δεν αισθάνεσαι ότι πίσω από την πλάτη σου έχεις και έναν κόσμο που έρχονταν και έξω από το στρατιωτικό νοσοκομείο, από την εντατική έτσι που είχα οδηγηθεί και με τις απεργίες πίνες και αυτά. Και το καλό είναι ότι αυτό το κίνημα συμπαράστασης αναπτύχθηκε σε μια ενότητα του χώρου των αντιρρησιών συνείδησης. Θέλω να πω ότι από την πρώτη στιγμή δεν ξεχωρίσαμε εμείς θρησκευτική ή πολιτική αντιρρησία συνείδησης. Δεν ξεχωρίσαμε ολικοί αρνητές ή αυτοί που προτείνουν αλλακτική κοινωνική υπηρεσία. Να σου πω δηλαδή ότι αυτό που είχαμε σαν αίτημα ήταν τη θέσπιση εθελοντικής εναλλακτικής κοινωνικής υπηρεσίας, όποιος θέλει, και την αποποινικοποίηση της άρνησης στάδης, όποιος δεν θέλει και αρνηθεί να αποποινικοποιηθεί. Άρα θέλω να πεις ότι συμπεριλάμβανε αυτό όλα τα συμπεριλάμβανε κομμάτια της άρνησης. Όλους μαζί. Και έτσι μοιραστήκαμε ωραία αυτό τον αγώνα. Αποφύγαμε κάποια πράγματα τα οποία είτε από ένα πολιτικό εγωισμό μερικές φορές, είτε από μια έντεχνη προσπάθεια κάποιος να προβάλλει την θέση του, θα μπορούσε να μας είχε κρατήσει σε απόσταση. Εμείς και ακόμα αγαπιόμαστε με όλα τα παιδιά, έτσι, με τον ίδιο τρόπο. Τις προάλλες
είχα δώσει μια συνέντευξη, μια παρουσίαση του βιβλίου στα Γιάννα, σε ένα στέκι, όλοι κόνανε τον. Είμαστε δεμένοι, που είμαστε αγαπημένοι φίλοι και από εκείνα τα χρόνια ακόμα. Το ίδιο έγινε και στην Αθήνα και στη Σαλονίκη, στο Ελευθεριακό Φεστιβάλ Βιβλίου, παντού. Να σε ρωτήσω τώρα κάτι. Πριν κάνεις εσύ αυτή την επίσημη δήλωση, ότι, για να το πω απλά, εγώ παιδιά δεν θέλω να πάω στο στρατό. Οι μόνοι άνθρωποι που αρνούνταν, τουλάχιστον εδώ στον ελλαδικό χώρο, να πάνε στρατό, ήταν οι μάρτυρες του Ιαχωβά ή πριν από σένα υπήρχαν και κάποιοι άλλοι, άλλα παραδείγματα ανθρώπων. Ναι, θα σου πω. Το γράφω και στο βιβλίο με έναν τρόπο έτσι λίγο έτσι διαφορετικό από αυτό το τρόπο που ρωτάς και θα σου απαντήσω λίγο διαφορετικά. Ο πόλεμος είναι τόσο αρχαίος όσο είναι η ανθρώπινη ιστορία. Σωστά. Από την εποχή, την παλαιολιθική εποχή, την εποχή του Χαλκού, την εποχή του Σιδήρου, την εποχή της γέννησης του Χριστού, αν βάλω κάποια όρια, το Μεσαίωνα για αυτά. Βέβαια, δεν είχε αναπτυχθεί ένα κίνημα αντιρρησιών συνείδησης, όπως το κατανοούμε σήμερα, το οποίο αναδείχθηκε κυρίως στη σύγχρονη εποχή, μέσα από μετά τον πόλεμο του Βιετνάμ, την άρνηση στράτευση των Αμερικανών έτσι, αντιρρησιών συνείδησης, που έγινε διεθνές έτσι, ένα κίνημα. Αλλά υπήρχαν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, στη Μικρά Ασιατική καταστροφή, λέω, η εκστρατεία, όπου υπήρχαν 30.000 ανυπότακτοι, 30.000 λιποτάκτες. Θέλω να πω έτσι, υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι από τα αρχαία χρόνια κυριολεκτικά είχαν προβάλει την αντίρρησή τους για τον πόλεμο. Να φανταστείς, η Ομήρου η Ιλιάδα πότε γράφτηκε, το 800 π.Χ. Αναφέρει ο Όμηρος η Ιλιάδα την περίπτωση του Θερσίτη. Είναι ένας στρατιώτης αρχαιός Ασούρ, ο οποίος βγήκε δημόσια και κατήγγειλε τον Αγαμέμνονα ότι συντηρεί τον πόλεμο στην Τρία, γιατί μαζεύει χρυσάφι, μαζεύει χαρκό, επωφελείται από τους οικονομικά συγγενείς αυτών των εχμαλώτων που έχει για να μαζεύει λίτρα και ότι αποσπά και τις ωραιότερες γυναίκες προς απόλαυσή του, δηλαδή κατήγγειλε αυτό που και σήμερα καταγγέλνουμε, ότι οι στρατοκράτες μέσα από τη διαδικασία των εξοπλισμών αναπτύσσουν το προσωπικό τους συμφέροντα, η γεροσκοπία, οι εταιρείες, η εμπορία των όπλων και η κυριαρχία σε περιοχές που έχει φυσικούς σπόρους, ορυκτά, οτιδήποτε, πετρέλαιο. Για τον ίδιο ακριβώς λόγο, η κριτική είχε ξεκινήσει από τα αρχαία χρόνια και βέβαια, εκεί στην Ομήρου Ιλιάδα που σου αναφέρω το γεγονός, ο Όμηρος έπρεπε να σώσει την δομή, την όλη ιστορία και τον αναφέρει τον Θερσίτη αυτό σαν, πρόσεξε να δεις, ότι έχουμε κατηγορηθεί και η αντιρρησία συνείδηση πολύ έντονα τη σύγχρονη εποχή, σαν φαλακρό, κουτσό, ψευδό, ναι, μακρικέφαλο, κακομούτσουνο, δηλαδή έτσι τον αναφέρει. Εγώ να φανταστείς ότι αυτό το κείμενο για το Θερσίτη, ούτε αυτό το ήξερα εγώ, αλλά μέσα από τη δουλειά μου στο σχολείο που διδάσκω, είναι ένα κείμενο το οποίο στη δεύτερη αψοδία της Ομήρου Ιλιάδας που διδάσκεται στο γυμνάσιο και το έμαθα μέσα από τους καθηγητές στο σχολείο και ένταξα και αυτή την πληροφορία και στο βιβλίο με ένα πολύ ωραίο τρόπο. Και στο τέλος, βέβαια, πετάει, λέει, τα όπλα του, τα άρματά του αυτός ο Θερσίτης και τρέχει με φωνές που φτάνανε μέχρι τον ουρανό, έτσι αναφέρεται, στα καράβια για να γυρίσει πίσω στην πατρίδα. Βέβαια, τον ξυλοφορτώνει ο Οδυσσέας, στο τέλος τον σκοτώνει ο Αχιλλέας και τελειώνει λίγο άδοξα. Αλλά ένα πραγματικό γεγονός, για σκέψου, το 800 π.Χ. ο Όμηρος να γράφει στο βιβλίο και να αναφέρει μια συγκεκριμένη τέτοια περίπτωση, πόσο και η αναζήτηση της ειρήνης παράλληλα με την κίνηση του πολέμου ήταν μια αναζήτηση της ανθρώπινης κοινωνίας εκείνης εποχής, όσο μπορούσε να καταλάβει. Βέβαια δεν υπήρχε η στράτευση, η υποχρεωτική στράτευση με τη σημερινή την έννοια.
Στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, αλλά και από τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο, υπήρχαν πάρα πολλοί αντιεθνικοί συνείδησης. Σκέψου μόνο τις δεκάδες χιλιάδες Έλληνες αντιεθνικοί συνείδησης που έχουν μείνει στην Ευρώπη σαν οι γνωστοί ανυπότακτοι του εξωτερικού. Βέβαια, αντιεθνικοί συνείδησης υπήρχαν και στην εποχή του εμφύλιου, όπου υπήρχαν τότε και οι πρώτες εκτελέσεις θρησκευτικών αντιεθνικών συνείδησης στην εποχή του εμφύλιου. Και μετά βέβαια έπεσε λίγο ένα σκοτάδι στην Ελλάδα και μια κοινωνική έτσι, όχι έλεγχος, μια αστυνομοκρατία που λέγαμε τότε, που περιόρισε τις δυνατότητες των ανθρώπων να βγουν δημόσια και να δηλώσουν την αντιστράτευσή τους. Όμως, οι θρησκευτικοί αντιεθνικοί συνείδησης συνεχίσανε να κάνουν αυτό που κάνανε και υπήρξαν και περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι και οι ανυπόταχτοι, αλλά και ανθρώπων οι οποίοι δυστυχώς το συνδυάζω και αυτό ας πούμε, δεν βρήκανε το κουράγιο ή την δύναμη ή τον τρόπο να δηλώσουν την αντιστράτευσή τους, οδηγηθήκαν στο στρατό, διαλέξανε την επιλογή της προσωπικής τους έτσι, πώς να το πω, την αυτοκτονία, να μην πω αυτή τη λέξη, δεν μου αρέσει πολύ. Okay. Και ήταν ένα, ειδικά στην μεταπολίτευση, ήταν πολύ μεγάλος ο αριθμός που δημιούργησε ένα κλίμα συμπάθειας και επέτρεψε να αναπτυχθεί ακόμα και τα διάφορα κινήματα για το στρατό, είτε από τις ομάδες στρατιωτών, ναυτών, σμηνητών, έτσι λέγονταν, σμηνητών. Της αεροπορίας. Ναι, οι επιτροπές μέσα στο στρατό που αναζητούσαν και καλύτερες συνθήκες διαβίωσης των φαντάρων και όλα αυτά κρύβανε μέσα τους μία αντιστράτευση, πολύ περισσότερο η αντιστράτευση που σίγουρα κάποιοι το εκφράσανε μέσα από το λεγόμενο τρελόχαρτο, μέσα από το Ι5. Και υπήρξαν πολλές μορφές, όχι όμως μια τέτοιας δημόσιας αντιστάσεις που να θέτει το ζήτημα της νομοθετικής ρύθμισης του θέματος. Βέβαια εδώ πρέπει να απολογηθώ και να πω ότι με τον ίδιο σεβασμό που δείχνω έτσι για τους ολικούς αρνητές στράτευσης, εμείς εκείνο τον καιρό αναζητήσαμε την θεσμοθέτηση της εθελοντικής εναλλακτικής κοινωνικής υπηρεσίας. Κάτι γιατί φαντάζομαι που οι ολικοί αρνητές το αρνούνταν. Το αρνούνταν, το αρνούνταν και καλά κάνουν. Το ζήτημα είναι ότι εκείνο τον καιρό με τον ποινικό κώδικα που υπήρχε, παρότι είχε περάσει η μεταπολίτευση, οι στρατοκράτες ήταν πολύ ενισχυμένοι, ήταν πάρα πολύ ισχυρικά στα ανθρώπων να επιβάλλουν πράγματα. Υπήρχαν πολύ μικρά περιθώρια να πετύχουμε κάτι. Σκέψη ότι εκείνο τον καιρό υπήρχαν κάθε χρόνο 300 θρησκευτικοί αντιεθνικοί συνείδησης στη φυλακή. Οι θρησκευτικοί αντιεθνικοί συνείδησης έχουν υπηρετήσει περισσότερο από 10.000 χρόνια πραγματικής φυλάκησης. Δηλαδή μιλάμε αν αυτή η ποινή ήταν σε κάποιον, σε έναν, είχε δοθεί όλη αυτή η ποινή, θα ήταν από την εποχή του Χαλκού μέχρι σήμερα στις φυλακές. Δηλαδή έτσι μιλάμε για δεκάδες χιλιάδες χρόνια. Βέβαια, το κακό ήταν ότι παρότι υπήρχε μια διεθνή συμπαράσταση, οι θρησκευτικοί αντιεθνικοί συνείδησης έχουν ένα ιδιαίτερο τρόπο να διεκδικούν το δίκιο τους και ένα ιδιαίτερο τρόπο να υποτάσσονται σε μια νομοθετική ρύθμιση που υπάρχει, που εμείς ουσιαστικά σε αυτό ήρθαμε σε σύγκρουση. Πήγαμε να γκρεμίσουμε ένα νόμο και να στήσουμε ένα καινούριο νόμο. Έτσι η εναλλακτική κοινωνική υπηρεσία ήταν το μοναδικό εργαλείο που θα μπορούσε μέσα σε αυτό το σύστημα πραγμάτων, όχι σε αυτό που θέλουμε ή ονειρευόμαστε ή αγωνιζόμαστε να πετύχουμε, αλλά μέσα σε αυτό το σύστημα πραγμάτων να μην υπάρχουν φυλακισμένοι αντιεθνικοί συνείδησης. Και αυτό το καταφέραμε. Θέλω να πω ότι είναι μία από τις νίκες του κινήματος που μαζί με τον Θανάση μοιραστήκαμε μέσα από την φυλακή και με τους άλλους συναγωνιστές αντιεθνικοί. Και μετά την αποφυλάκησή μας και όλα αυτά τα χρόνια μέχρι την νομοθετική ρύθμιση του 97 και μέχρι τα σήμερα,
είναι πολύ σημαντικό, δεν υπάρχουν από το 97 και μετά φυλακισμένοι αντιρρησίες συνείδησης. Απ' την άλλη, δημιουργήσαμε και τη βάση, ώστε και οι ολικοί αρνητές να μην διώκονται με αυτό το εκδικητικό τρόπο. Ναι. Βέβαια, βρήκε άλλους τρόπους έτσι, ο μηχανισμός να το επιβάλλει, με μια άδικη από άποψη μακροχρόνιας υπηρεσίας, κοινωνική θητεία, αλλά και από συνθήκες έτσι, υπηρεσίας, όπως για παράδειγμα, αυτά που απολαμβάνει ένας φαντάρος, για παράδειγμα, να απολαμβάνει και αντιρρησίες συνείδησης. Ένα πιάτο φαγητό, μία στέγη, το ρουχισμό του, μια μικρή αποζημίωση για αυτό που χρειάζεται, ένα εισιτήριο να μετακινείται δωρεάν, ό,τι δικαιούνται και οι ένστολοι συνάδελφοι, να το πω έτσι. Και γι' αυτό συνεχίστηκε αυτός ο αγώνας μέσα από τα νέα τα παιδιά, μέσα από τις αντιρρησίες συνείδησης που υπηρετήσαν την αλλαγή κοινωνική υπηρεσία και βέβαια αυτό που έλεγα πριν ότι μπορεί να ήταν μια ήττα για τους στρατοκράτες η θέσπιση της αναρχικής κοινωνικής υπηρεσίας, αλλά προσπαθήσανε με κάθε τρόπο να χάσει το χαρακτήρα της. Πολύ απλά να μην είναι κοινωνική υπηρεσία. Ναι. Δηλαδή ενώ εμείς θέλαμε να προσφέρουμε ένα έργο γύρω από τις ανάγκες των ανθρώπων που είχαν προτεραιότητα, είτε μπορούμε να πούμε αυτοί είναι άτομα με ειδικές ανάγκες, είτε παιδιά, είτε προστασία του περιβάλλοντος, είτε στα ζητήματα της μόρφωσης που έχουν ανάγκη άνθρωποι, είτε στην τρίτη ηλικία που θέλει υποστήριξη, είτε σε θεραπευτικές, στα ζητήματα της υγείας. Πήρανε αντιρρησίες συνείδησης και τους βάλανε στο ταμείο, στα ταχυδρομεία, στη Λευκάδα δηλαδή, ήταν δύο παιδιά θρησκευτική αντιρρησίες συνείδησης και πουλούσανε γραμματόσημα στο ταμείο. Δηλαδή τώρα ένας άλλος είχε έρθει και έκανε κοινωνική υπηρεσία στον τότε Δήμο των Σφακετών που υπήρχε, τώρα υπάρχει ένας ενιαίος Δήμος Λευκάδας. Κάποιος άλλος πήγε στα δικαστήρια και κρατούσε τα πρακτικά από την διαδικασία για να τα καταγράφει στο αρχείο, στα πρακτικά τα καθημερινά. Θέλω να πω, έχασε λίγο, δεν έχει πάρει ακόμα τη διάσταση που θέλαμε στον κοινωνικό της χαρακτήρα. Και κοινωνικό χαρακτήρα δεν εννοώ μόνο τους ανθρώπους που έχουν ιδιαίτερη ανάγκη. Πρώτα απ' όλα την ανάγκη που έχουμε για την γνωριμία, τη συναδέλφωση, τον από κοινού αγώνα με άλλους αντιρρησίες συνείδησης από τα γειτονικά μας κράτη. Εμείς κατά τη διάρκεια της φυλάκησής μας, ήμουν στις στρατιωτικές φυλακές τότε, όταν δήλωσε ο πρώτος Τούρκος αντιρρησίας συνείδησης, Ταϊφούν Γιουνούλ, τυφώνας καρδιά, κάπως έτσι είναι το όνομά του. Έτσι. Και ήταν γιατρός και μου άρεσε πολύ αυτό το πράγμα. Έτσι. Και τις προάλλες είχα πάει στην Κύπρο τον Οκτώβριο και έκανα παρουσίαση του βιβλίου μου σε ένα σπίτι αλληλεγγύης συνεργασίας που είναι στην πράσινη ζώνη εκεί και είχαμε περάσει και στα κατεχόμενα. Ναι, και οι δύο κοινότητες, μπράβο, ναι. Και είχαμε συνεργασία με Τουρκοκύπριους, με Τούρκους, με Κύπριους αντιρρησίες συνείδησης. Ωραίο αυτό. Πολύ ωραίο, μόνο ωραίο. Και βέβαια έχουμε και ανάλογη προσπάθεια επικοινωνίας και σχέσεις. Μια δοκιμαζόμενη περιοχή, ας πούμε, πολλούς αντιρρησίες συνείδησης, η πρώην Ιουγκοσλαβία. Το 1991 ήταν η χρονιά που παντρεύτηκα έτσι. Και κάναμε το γάμο μας, την επόμενη μέρα είχαμε ένα γλέντι έτσι με τους καλεσμένους, τους φίλους που ήρθαν από Αθήνα, Θεσσαλονίκη, από όλη την Ελλάδα έτσι και μας τιμήσανε. Και το ξημέρωμα μετά φεύγω και πάω Ιουγκοσλαβία. Βρεθήκαμε στο Μπάρι στην Ιταλία, 2.000 άτομα από όλη την Ευρώπη και περάσαμε απέναντι στην Κροατία, Βοσνία, να φτάσουμε στο Σεράγεβο. Με μια παρέμβαση, τόσο να το πω έτσι, με κεντρικό σύνθημα, Μυρ Σάντα, ειρήνη τώρα, έτσι αυτό. Να δεις όμως τι γίνεται, να περνάς μέσα από τον κόσμο, μέσα από τις πόλεις και να βγαίνουν οι άνθρωποι στα μπαλκόνια και να σε χειροκροτάνε, να κλαίνε, ας πούμε, και άλλοι να σε φτύνουν. Γιατί και ο φανατισμός είναι και αυτός ένα κομμάτι που μας ανθρώπους που μπορεί εύκολα να πηγηδευτούμε, έτσι.
και να πιστέψουμε ότι εμείς είμαστε κάτι παραπάνω από τους άλλους, άρα μπορούμε να τους νικήσουμε, άρα μπορούμε να κάνουμε αυτό που θέλουμε εμείς σαν δικό μας και να μην μοιραστούμε. Τέλος πάντων, και ακόμα εξελίσσεται αυτή η κατάσταση με τη Ιουγκοσλαβία σε σχέση με το Μαυροβούνι, σε σχέση με το Κωσυφοπαίδη, σε σχέση με αυτές τις περιοχές, με τις Αλβανόφωνες, όπως και στα Σκόπια θα εξελιχθεί ακόμα η κατάσταση έτσι, αυτής της σύγκρουσης των δύο μειονοτήτων. Και αυτό γεννάει έτσι μία αντιπαλότητα και μία διαμάχη που φέρνει και την αντίρρηση συνείδησης. Κάποιοι αρνούνται να συμμετέχουν σε αυτή την βία, σε αυτό το πόλεμο, σε αυτή την διχόνοια και είτε διακριτικά διαχωρίζουν τη θέση τους και παίρνουν το δρόμο της προσφυγιάς και της μετανάστευσης, είτε φτάνουν στις φυλακές και είτε στις δολοφονίες πολλές φορές που έχει συμβεί. Σου τα λέω μπερδεμένα λιγάκι, έτσι να με συγχωρείς, αλλά θα σε γυρίσω πίσω. Προσπαθώ να περιγράψω όλη την εποχή εκεί. Καλά κάνεις, καλά κάνεις. Σε γυρίσω λίγο πίσω θέλω. Θέλω να μου πεις, εσύ πριν πάρεις αυτή την απόφαση, κατά τη διάρκεια που την πήρες, πολιτικοποιημένος ήσουν, οκ, το κατάλαβα, δηλαδή ενώ σαν άνθρωπος είχες ασχοληθεί, ξέρω, είχες διαβάσει πράγματα κτλ. Ήσουν κάπου οργανωμένος ή πώς ήταν τα πράγματα τότε, ναι, ήσουν δεν, σε κάποια ομάδα, δεν ήσουν να... Όχι, είμαι οργανωμένος στην εξωκοινοβουλευτική αριστερά, ας πούμε. Μέχρι και που σπούδασα και τελείωσα το πανεπιστήμιο. Μετά ήταν η εποχή τότε που είχαν αναπτυχθεί οι διάφορες έτσι, ποιες εκφράσεις να πω, οι αυτόνομοι, ήταν ομάδες, υπήρχε μια αναγέννηση του κινήματος έτσι και της κριτικής από καινούργιες ιδέες, όπως είπα πριν για τις οικολογικές ιδέες, λέω, ένα κομμάτι. Και έτσι επηρεαστήκαμε όλοι από αυτή την κατάσταση και κρατήσαμε λίγο πιο ανεξάρτητη έτσι παρουσία, ειδικά μετά την άρνηση στράτευσή μου, δεν ήθελα ούτε να το φορτώσω ούτε να το ταυτίσω με κανέναν. Μάλιστα κάποιος από το συνήγορο του Πολίτη, ο καλός φίλος ο Μιχάλης ο Τσαπόγας, που έχει γράψει ένα μικρό έτσι απόσπασμα στο βιβλίο, σε μια παρουσίαση του βιβλίου είπε ότι αυτή την άρνηση στράτευσης ή αυτό τον αγώνα ή την επιτυχία που είχε αυτό το κίνημα δεν μπορεί να το χρεώσουμε στην αριστερά, δεν το γέννησε η αριστερά, γιατί είχαμε και με την αριστερά έτσι τις διαφωνίες μας. Ποια ήταν, ας πούμε, η ατμόσφαιρα της εποχής εκείνης όταν ξεκίνησες εσύ και οι υπόλοιποι άνθρωποι να αρνούνται. Η αντίδραση του αριστερού χώρου. Ας πω συνολικά για την κοινωνία, θα σου πω. Σωστά, σωστά. Ναι. Λοιπόν, η δική μας η προβολή του αιτήματος και της πρότασής μας ήταν μέσα από ένα αυτό που λέμε πασιφιστικό έτσι μοντέλο. Μια ειρηνιστική και μια αγαπητική έτσι ανθρώπινη στάση ζωής να φτάσουμε στην άρνηση στράτευσης. Και αυτό συγκίνησε και ανθρώπους που σήμερα τους λέγαμε συντηρητικούς ανθρώπους. Πολιτικά δεν με ενδιαφέρει τώρα να ψηφίζει κανείς Νέα Δημοκρατία ή Πασόκ. Θέλω να πω έτσι, ήταν πιο συντηρητικοί άνθρωποι, οι οποίοι μας σταθήκανε πολύ θετικό τρόπο απέναντί μας και με κατανόηση. Και το έβλεπες μέσα στις εφημερίδες, τα γράμματα που γράφανε, μια συμπαράσταση. Οι οργανωμένοι χώροι στην αριστερά τότε, ας πούμε στην ΕΔΑ, στο συνασπισμό υπήρξαν πάρα πολλοί άνθρωποι, ο Κύρκος ας πούμε, και στη φυλακή ήρθε και με βρήκε και με επισκέφτηκε και δηλώσανε, και ο Γλέρους έτσι από την Άψυνθο, όπως το λέγανε το Δήμο εκεί στην Απείραθρο. Έβγαλε ο Δήμος μία απόφαση που έλεγε ότι μας χρειάζεται αυτό το κίνημα των αντιρρησιών συνείδησης και εμείς εδώ στο Δήμο έχουμε ανάγκη να έρθουν αντιρρησίες συνείδησης και προσφερόμαστε απελευθερώσει το Μαραγκάκι και να έρθει εδώ στο νησί να δουλέψει έτσι για την... Για κοινοφελείς σκοπούς. Υπήρξαν οι άνθρωποι και από τον αναρχικό χώρο, να το πω έτσι, που σταθήκανε με συμπάθεια και μοιραστήκαμε αυτόν τον αγώνα, όμως υπήρξαν και οι κριτικές, σαν
Ναι, ήμουνα... Λογικό και αυτό. Και πάντα ναι, θα δεχτείς ναι, κριτική. Όχι, για την εναλλακτική κοινωνική υπηρεσία, ας πούμε. Mm. Να φαινόταν ότι είχα κάπως λίγο έτσι συντηρητική έτσι, προσέγγιση. Mm. Ενώ θα μπορούσε, δεν σου λέω ότι δεν θα μπορούσε, αλλά ο στόχος έτσι μιας επιτυχίας και μιας ολοκλήρωσης αυτού του αγώνα περιόριζε την δυνατότητα να πεις ότι εγώ δεν σας γουστάρω και είμαι ολικός αρνητής και θέλω να νομοθετήσετε για τους ολικούς αρνητές. Ήταν πολύ δύσκολο εκείνο τον καιρό, με καταλαβαίνεις. Mm. Σήμερα το ζητάμε, σήμερα το βγαίνω, εγώ το υποστηρίζω. Σήμερα λέω ότι είμαι σύμμαχος και μαζί αγωνιζόμαστε αυτόν τον αγώνα. Βέβαια, υπήρξε και η στάση της, η οργανωμένη έτσι, η στάση των ανθρώπων γύρω από την από το ΚΚΕ και mm-hmm. από την νεολαία, οι οποίοι αυτός ο χώρος των ανθρώπων πιστεύει ότι είναι καλό οι άνθρωποι, οι πολίτες, να συμμετέχουν στη διαδικασία της στρατιωτικής άσκησης, της εκπαίδευσης, mm. γιατί έτσι με αυτόν τον τρόπο μαθαίνουν και τα όπλα και αύριο μεθαύριο θα είναι δυνάμεις πιο ικανοί να κάνουν την επανάστασή τους και να διεκδικήσουν τη δικαιοσύνη, τη δικτατορία του προλεταριάτου, mm. το οτιδήποτε. Δηλαδή δεν το σχολιάζω κριτικά, αλλά θέλω που έχουν μια άλλη αντίληψη. Μια άλλη προσέγγιση. Και έτσι υπήρχε μια δυσκολία στο να... Βέβαια έχω φίλους και σε αυτό το χώρο και ανθρώπους στην κοινωνία έξω που σε προσωπικό επίπεδο μου σταθήκανε και άνθρωποι από την Εκκλησία. Mm. Η Εκκλησία όχι μόνο είναι απόλυτα θεολογικά έτσι τεκμηριωμένο και σωστό έτσι από θεολογική άποψη η άρνη στράτευσης, οι χριστιανοί των πρώτων αιώνων ουσιαστικά ήταν αρνητές στράτευσης, αρνούσαν να υπηρετήσουν στον Ρωμαϊκό στρατό και τους εκτελούσαν. Και μάλιστα εγώ είμαι χριστιανός, δεν μπορώ. Δηλαδή με τέτοιες μαρτυρίες που έχουν καταγραφεί. Τέλος πάντων, εσείς λέμε πολλά έτσι και γρήγορα. Δεν λέμε πολλά. Για πες μου λίγο. Η στάση λοιπόν, της επίσημης Εκκλησίας. Για την Εκκλησία. Ενώ θα έλεγα κράτησε μία σιωπή. Υπήρξαν ιεράρχες όπως ο Αρχιεπίσκοπος Κρήτης ο Ειρηναίος τότε που ήταν έτσι, που βγήκε δημόσια έτσι και με υποστήριξε. Mm. Υπήρξαν και πατέρες και άνθρωποι από το Άγιο Όρος που με υποστηρίξανε. Υπήρξαν και, τώρα θυμήθηκα κάτι άλλο που πρέπει να σου κάνω μια διακοπή μετά να σου το πω, υπήρξαν και θεολογικές ομάδες, όπως διάφοροι σύλλογοι έτσι, φοιτητών της θεολογίας, οι θεολόγοι και τέτοια, που δημόσια βγήκανε και υποστηρίξανε. Ήταν τότε η εποχή που κυκλοφορούσε και το περιοδικό, τη εφημερίδα η Χριστιανική, η οποία ήταν Ψαρουδάκης, ναι, και η οποία δημοσίευσε και κείμενα δικά μου. Και τα πρόβαλε και τη δήλωσή μου και την... Και έτσι θέλω να πω ότι ο Αρχιεπίσκοπος εκείνου του καιρού, ο Χριστόδουλος, παρότι είχε μία κοινωνική αποδοχή έτσι, και μία συμπάθεια έτσι, στην κοινή γνώμη, με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του, έκανε ένα ατόπιμα που του το συγχωρώ, έτσι, αν μου επιτρέπετε έτσι, μιας και εγώ να μην το κρύψω έτσι, είμαι θρησκευόμενος άνθρωπος έτσι, mm-hmm. από εκείνα τα χρόνια. Ο Χριστόδουλος δεν ήταν. Λες τώρα δεν ήταν τότε αρχιεπίσκοπος. Ήταν τότε στο Βόλο, στην Δημητριάδος ήταν. Ναι. Και βγήκε και έγραψε στον Ελεύθερο Τύπο ότι παρακολουθώ έτσι αυτές τις μέρες που έκανε δήλωση αυτός ο αντιστράτευσης και τη ζητάει και πώς είναι δυνατόν και έχουμε τόσα προβλήματα. Αλλά το ατόπιμα δεν ήταν αυτό η επιφύλαξή του για το αν είναι εφικτό ή όχι να δοθεί μια λύση. Ήταν ότι βγήκε και είπε ότι οι αρνητές στράτευσης στην υπόλοιπη Ευρώπη αντιμετωπίζονται με λοβοτομή. Mm. Και αυτό δεν ήταν αλήθεια και δεν είναι και ηθικά και επιστημονικά έτσι αποδεκτό. Και γι' αυτό το λόγο μπορώ να πω ότι η Εκκλησία η επίσημη δεν πήρε θέση. Mm. Και εγώ έχω πολύ καλή σχέση με την Εκκλησία, σε βεβαιώνω, με πολλούς ανθρώπους οι οποίοι είναι πνευματικοί άνθρωποι και είναι θεολόγοι και είναι και
και ασκητές. Και... Ναι. Να σου πω όμως και για κάτι άλλο, ναι, κάτι γιατί ίσως, είπαμε και για, τους, για την Εκκλησία και για την αριστερά. Εκείνο τον καιρό έγινε κάτι, ήμουν στις στρατιωτικές φυλακές, έγινε κάτι το οποίο ήταν και πάλι φοβερά πρωτότυπο έτσι και δυναμωτικό έτσι στον αγώνα μας. Ένας μόνιμος αξιωματικός στο πολεμικό ναυτικό, ο Βασίλης Ολιβερίου. Το γράφεις και στο βιβλίο αυτό. Το γράφω βέβαια, τα λέω αυτά. Ό,τι λέω τα λέω στο βιβλίο. Δεν είναι πράγματα έτσι, άλλα στο βιβλίο και άλλα αυτά που λέμε εδώ. Και αρνήθηκε να συνεχίσει τη στρατιωτική του έτσι, υπηρεσία σαν αξιωματικός. Ήταν σημεοφόρος στο πολεμικό ναυτικό. Γιατί δίχαζε τη συνείδησή του η διαδικασία αυτή και είχε αλλάξει σαν άνθρωπος και ζήτησε να προστατευτεί. Και μάλιστα δεν ήταν αυτό που έκανε μόνο. Ήρθε στις στρατιωτικές φυλακές μια Κυριακή και με επισκέφτηκε. Που ήταν ακόμα... Όντας στρατιωτικός. Και γνωριστήκαμε και με τίμησε και θα έλεγα με στήριξε και γίναμε φίλοι. Όταν λέω φίλοι, πραγματικά φίλοι. Και κουμπάρι μιας που βάφτισε την κόρη μου τη Στέλλα, η οποία μιας που το αναφέρουμε έτσι το όνομά της, σε δύο μήνες θα με κάνει και παππού. Άντε, μπράβο, ωραία. Καλή, έτσι, ευχάριστη έτσι, αυτή η εξέλιξη. Εννοείται. Και ο Βασίλης, λοιπόν, αγαπημένος φίλος και πάντα θα θυμάμαι τα λόγια του και αυτά που μου έγραφε και στις στρατιωτικές φυλακές που ήμουν για αυτά, ότι Μιχάλη, για να υπάρξουν για να υπάρξει έτσι ο πόλεμος αυτό, πρέπει να υπάρχουν και υποτελείς, δηλαδή άνθρωποι που θα υποταχθούν σε αυτή την κατάσταση και θα τον υπηρετήσουν. Και είναι καιρός πλέον να υπηρετήσουμε κάτι άλλο, να μην υπηρετούμε τον πόλεμο πλέον. Και τυραννίστηκε λιγάκι ο Βασίλης, γιατί τον αφήσει, δεν τον βγάλανε, δεν τον δώσανε το δικαίωμα να φύγει, αλλά τον κρατήσανε 2 χρόνια χωρίς να πάρει βαθμό, και μετά με το στρατιωτικό κώδικα αυτό σε αποστρατεύουν υποχρεωτικά. Και μετά ο Βασίλης εδώ και 30 τόσα χρόνια έχει αποσυρθεί στο Άγιο Όρος Ίνες, είναι καλύβει του Αγίου Χαραλάμπου στη Νέα Σκήτη και ασκητεύει με το δικό του τρόπο, αναζητώντας έτσι την ειρήνη και την αγάπη με τους ανθρώπους. Πολλά τέτοια παραδείγματα και πολλές τέτοιες στιγμές μπορώ να σου αναφέρω που βάζουν ένα χρώμα στον αγώνα μας και μας δώσαν και εμάς το κουράγιο να μπορέσουμε να φτάσουμε μέχρι εκεί που φτάσαμε. Γιατί μην νομίζεις, λέμε καμιά φορά για την απεργία πείνας και πόσο καθοριστικό ρόλο έπαιξε που κάναμε εγώ και ο Θανάης έτσι από τη φυλακή. Ναι, εντάξει, μην νομίζω ότι είναι εύκολο πράγμα έτσι. Ήταν στιγμές, η όλη διαδικασία αυτή, ήταν στιγμές που ήταν μεσημέρι και ξαπλώναμε έτσι και κλείναμε τα μάτια μας και βλέπαμε μεσημεριάτικα εφιάλτες, έτσι τρομάζαμε, δηλαδή ήταν δύσκολη. Μπορεί οι συνθήκες να μην ήταν βασανιστικές ακριβώς, αλλά η όλη διαδικασία, οι μήνες της φυλάκησης και η αγωνία πιο πολύ για το αύριο, μας δυσκόλεψε και μας έφερε και εμάς έτσι σε μια έτσι... Σε κάποια όρια. Σε κάποια όρια, μπράβο, ναι. Και σωματικά και ψυχικά φαντάζομαι. Καλά, σωματικά είχαν αρχίσει να πέφτουν τα μαλλιά μου έτσι τότε με την απεργία πείνας που δεν... Αλλά δόξα τω Θεώ, μετά, βλέπω πλούσια, μετά έτσι αποκαταστάθηκε αυτό. Και υπάρχει κάτι, ένα μυστικό να σου το πω έτσι. Όταν κάνεις απεργία πείνας, μπορεί να βασανίζεσαι λιγάκι, δηλαδή εγώ που κάνω απεργία πείνας και στον κοινόχρηστο χώρο έτσι, της φυλακής είχε μια τηλεόραση και έπαιζε και έδειχνε μια διαφήμιση, μια σοκολάτα ή ένα γιαούρτι, γέμιζε το στόμα σου σάλια, έτσι, ήταν μια αντίδραση του οργανισμού. Αλλά μετά από 10-15 μέρες, άμα δεν φας, σου φεύγει το αίσθημα της πείνας. Έχεις το αίσθημα ότι μπορείς να ζήσεις χωρίς να φας. Δηλαδή μια ψευδέστηση αυτό το πράγμα, δεν είναι αλήθεια, αλλά δεν σε βασανίζει με την έννοια, δεν σε δυσκολεύει για να μην φας. Δεν τρως, απλά δεν τρως, κατάλαβες. Εγώ έχανα τότε, για να καταλάβεις, μισό κιλό την ημέρα.
ήμουν 120 κιλά, τώρα είμαι 100 κιλά, ας πούμε, είμαι μεγαλός όμως, ναι, είμαι μεγαλός όμως, αλλά σκέψου ότι έφτασα 73 κιλά από 120, 73 σημαίνει είναι σχεδόν 50, 45, 47 κιλά. Πόσες απεργίες πήγασταν, δύο? Ήταν κάποιες μικρές ή κάποιες μεγάλες, ήταν άλλοι 20 μέρες, αλλά αυτή που ήταν η μεγάλη που έφερε μια λύση, μια απάντηση στο αίτημά μας, ήταν 50 μέρες. Αλλά ήμασταν ήδη στην εντατική, στο νοσοκομείο, στο 401. Μας είχαν στα μηχανήματα, βλέπανε τους σφιγμούς μας. Η καρδιά μου δουλεύει με 27 με 30 σφιγμούς το λεπτό. Αυτό τρόμαξε και τη διοίκηση του νοσοκομείου. Είπε, εγώ μέχρι εδώ ήταν το νοσοκομείο, κανονίστε τι θα κάνετε. Και με πήρε τηλέφωνο μια μέρα εκεί στην εντατική μέσα που ήμουνα και μου φέραν το τηλέφωνο οι νοσοκόμες, ο Γιώργος ο Παπανδρέου. Και μου λέει, κοίταξε να δεις Μιχάλη, η κυβέρνηση αποφάσισε να τακτοποιήσει το θέμα, γιατί δεν μπορούσε πλέον δηλαδή, ξέρεις τι είχε γίνει, και έβγαινε ο Παπανδρέος μέσα στο εξωτερικό ο Ανδρέας και ήταν διαμαρτυρίες, πανό, όπου είναι να μιλήσει έτσι. Και θα θεσπίσει, θα δοθεί μια λύση και θα έρθει να σε βρει κάποιος από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας στο νοσοκομείο. Και ήρθε ο Στάθης ο Γιώτας τότε, ήταν υφυπουργός Εθνικής Άμυνας και όντως έκανε μια δημόσια δήλωση. Βέβαια δεν είναι να πιστέψεις τους πολιτικούς και σε όσο δύσκολη στιγμή και να είναι και να πούνε αυτό ότι θα το εφαρμόσουν γρήγορα. Από το 88 που έγινε αυτή η δήλωση και σταματήσαμε εμείς την απεργία πείνας, το 97 νομοθετήθηκε. Δηλαδή χρειάστηκε να περάσουν 9 χρόνια. Πάλι καλά. Πάλι καλά. Έγινε. Και συνεχίσαμε κι εμείς τον αγώνα βέβαια. Και μετά ήρθε η στιγμή, είχα κι εγώ κουραστεί βέβαια, σου είπα, συμπλήρωσα τα 2/3 της ποινής μου και δικαιούμουν να βγω με όρους από τη φυλακή. Η εισήγηση από τον εισαγγελέα ήταν αρνητική, γιατί λέει ότι ο Μαραγκάκης Μιχάλης έχει επιβαρημένο ποινικό μητρό και δείχνει ότι δεν έχει βάλει μυαλό και ότι είναι πάντα επίφοβος και δεν το επέτρεψε ο εισαγγελέας, αλλά το Υπουργείο το, γιατί δεχόταν και τις πιέσεις, τις πολιτικές από πάνω, δεν μπορούμε να το αντέξουμε αυτό το πράγμα, αυτή την κατάσταση, τη δημοσιότητα. Και έτσι απελευθερώθηκα στα 2/3 της ποινής που μου είχε 26 μήνες. Έμεινα 20 μήνες συνολικά από το Μάρτι του 87 μέχρι τον Δεκέμβρη του 88. Ωραία. Να σε ρωτήσω τώρα κάτι που, για κάποια πράγματα που λέγες πριν. Η αντίδραση των εφημερίδων τότε, το πώς προσέγγισαν αυτό το πράγμα. Από όλες τις πλευρές, δεν με ενδιαφέρει δηλαδή από ποια πλευρά είναι. Ποια ήταν κυρίως δηλαδή. Φαντάζομαι, και γράφει βέβαια και μες στο βιβλίο, ότι και από τις προοδευτικές εφημερίδες του ΠΑΣΟΚ, ας πούμε, πρέπει να ήταν καταδικαστικές οι απόψεις. Κοίταξε, υπήρχαν δύο ομάδες δημοσιογράφων. Οι δημοσιογράφοι οι οποίοι αξιοποιούσαν ένα κοινωνικό γεγονός και το προσεγγίζανε μια συμπάθεια, γιατί ο κόσμος το έχει προσεγγίσει συμπάθεια για να έχει μια αναγνωσιμότητα αυτό που θα γράψουν. Αλλά και άλλοι οι οποίοι ήταν με σκοπιμότητα δημοσιογράφοι. Πρέπει να γράψουν κάτι, όπως για παράδειγμα δημοσιογράφοι στην Αυριανή, που γράψαν ένα λίβελο απέναντί μου, μέχρι και έμπορο ναρκωτικών με αποκαλέσανε και πολύ περισσότερα άλλα πράγματα. Βέβαια δεν είχε αυτό αποτέλεσμα, γιατί δεν μπορούσε να κλονίσει έτσι και την ζωή μου μέχρι τότε, που ήταν δημόσια, δεν ήταν, δεν ήμουν άγνωστος άνθρωπος, και τη διεθνή συμπαράσταση. Και υπήρχαν βέβαια και οι ακροδεξιές φυλάδες, οι οποίες γράφανε πολύ πιο ακραία πράγματα, όχι με την έννοια να διαβάλουν εμένα, αλλά ότι πρέπει κόψου τα πόδια Χαραλαμπόπουλε, ας πούμε. Έτσι. Που ήταν τότε υπουργός Εθνικής Άμυνας. Ήταν υπουργός Εθνικής Άμυνας. Ήταν και ο Παπαστρατής υφυπουργός Εθνικής Άμυνας. Τώρα στα λέω αυτά γιατί παίρνω μια μέρα τηλέφωνο το... Ο Παπασταντής μου είχε προτείνει, όταν φύγεις από τη φυλακή μου λέει να έρθεις εδώ στο γραφείο να τα πούμε, λέει, εγώ έτσι θαυμάζω αυτό που κάνεις. Ναι, αλλά παίρνω μια μέρα τηλέφωνο στα γραφεία του Ανδρέα του Παπανδρέου, στο πολιτικό του γραφείο. Το σηκώνει η Κοκόλα. Η Αγγέλα. Η Αγγέλα, ναι. Λοιπόν,
Και μου λέει, λέω καλημέρα σας, ο Μιχάλης ο Μαργάκης είμαι. Μου λέει, ο αληθινός Μαργάκης, ο αληθινός. Από πού παίρνετε κύριε Μαργάκη, λέω, πιστεύω ποιες φυλακές. Ακόμα στις φυλακές σας, λέει, ξέρετε τι γράμματα παίρνουμε καθημερινά για σας, τι διαμαρτυρίες δεχόμαστε έτσι. Και ήταν ειλικρινής, δεν τη σου λέω ότι ήταν υποκρίτρια. Θα σου πω και ένα άλλο περιστατικό. Αφού πέθανε ο Ανδρέας Παπανδρέου και αφού έτσι πέρασαν τα χρόνια, με πήρε τηλέφωνο μια στιγμή στο σπίτι μου ένα παιδί και μου λέει, εμένα με λένε Δημήτρη, είμαι γιος του, το έχω το όνομά του, τώρα αυτή τη στιγμή το θυμάμαι, που ήταν στο γραφείο του Ανδρέα Παπανδρέου. Και επειδή κάναμε μια εκαθάριση, λέει, από τα αρχεία, υπάρχει ένα αρχείο από γράμματα, ένα δειγματολόγιο που είχε κρατηθεί εκεί σαν δείγμα αυτής της διαμαρτυρίας και ντρέπομαι να το πετάξω, να σου το δώσω. Και ήταν εκείνο τον καιρό η γυναίκα μου στην Αθήνα και συναντηθήκανε και της το έδωσε έτσι αυτό το αρχείο, έτσι σαν ντοκουμέντο εκείνης εποχής. Βέβαια αυτά τα γράμματα που ξεπεράσαν τις 100.000 απέναντι στην κυβέρνηση από ό,τι λέει η Διεθνής Αμνηστία και οι οργανώσεις που τα στείλανε, εγώ τα χάρισα τα δικά μου τα 5.500 γράμματα στη Διεθνή Αμνηστία και ο Θανάσης, γιατί έφτιαξε ένα αρχείο με 30-35 τόμους ντοσιέ έτσι μεγάλο που δείχνει το έργο της Αμνηστίας πώς δουλεύει και τι αποτελέσματα μπορεί να έχει. Αλλά εδώ θα σου πω και κάτι άλλο. Να δεις για το ζήτημα της παιδείας, στην οποία συμμετέχω εγώ σήμερα σαν εκπαιδευτικός. Γιατί δεν το είπα, έχω σπουδάσει φυσικό, γεωλόγος δηλαδή, γεωλόγος και διδάσκω φυσική, χημεία, βιολογία, γεωγραφία. Και να δεις σε κάποιες άλλες χώρες το ζήτημα της εκπαίδευσης, πώς περνάει από το νηπιαγωγείο, από το δημοτικό, από τον ίδιο δάσκαλο μέσα, εκπαιδεύοντας τα παιδιά και εξηγώντας τα παιδιά ότι υπάρχουν φυλακισμένοι, πολιτικοί κρατούμενοι, αντιρρησίες συνείδησης, και τα παιδιά να στέλνουν γράμματα από ένα σχολείο δημοτικό στην Ολλανδία με ζωγραφιές και να μου εύχονται καλή απελευθέρωση, καλή επιτυχία στον αγώ, και αυτά να γίνονται μέσα από την υποστήριξη του προγράμματός τους, μέσα από τον καθηγητή τους, μέσα από το σχολείο δηλαδή. Από κρατικό σχολείο. Δηλαδή. Ναι, από κρατικό σχολείο. Έτσι βγαίνουν τα παιδιά και αύριο μεθαύριο μπορούν να υπερασπίσουν και την ιδέα στην πατρίδα, να το πω έτσι, αν θέλεις έτσι, από άψη κοινωνικού αγώνα. Και την κοινωνία και τα δικαιώματα και τις ελευθερίες και... Γιατί εμείς φοβόμαστε να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Καλά, εμείς εδώ πέρα ρε Μιχάλη, αν θες την άποψή μου τώρα έτσι τη λέω... Ναι. Εμείς πάντα εδώ στην Ελλάδα, από τότε που θυμάμαι εγώ, είχαμε πάντα αυτόν τον υποτίθεται κίνδυνο εξ Ανατολών, ο οποίος έχει συντηρήσει εξοπλισμούς, μίσος, ωραία δικαιολογία. Ναι, ωραία δικαιολογία. Ναι. Είχαμε πριν τον, πώς το λένε, τον κίνδυνο... Του Βορρά. Ναι. Εγώ θυμάμαι στη Δικτατορία ακόμα που ήταν εκείνη η εκπομπή. Με συγχωρείς λιγάκι. Ναι, ναι. Μια αντικομμουνιστική εκπομπή στον ιστό της Αράχνης, κάπως έτσι, στα δίχτυα της Αράχνης. Και έδειχνε την μεταμφυλιακή κατάσταση και το τι γινόταν και το τι κακοί ήταν οι κομμουνιστές και τι υπεροβαζόματα κάνανε και τέτοια. Τα θυμάμαι αυτά ακόμα από το ραδιόφωνο που τα άκουγα. Αυτές ήταν οι εποχές τότε, έτσι, αυτά ζήσαμε και αυτά λέω. Ναι, όχι, καλά. Ναι, αυτό λέω ότι και εγώ ότι ρε παιδί μου, πάντα εδώ στην Ελλάδα συντηρείται ένα μίσος προς κάποιους άλλους. Να σου πω όμως σήμερα, ακόμα και μέσα από το σύστημα της παιδείας, δίνονται ευκαιρίες. Εγώ το βιβλίο μου, πέρα από τις παρουσίες που έκανα στα διάφορα φεστιβάλ και στα διάφορα κέντρα, διάφορες έτσι, όπως τη δικιά σου έτσι, αυτή την σελίδα, το Facebook, το YouTube, παρουσίασα το βιβλίο μου και στη δευτέρα τάξη στο γυμνάσιο μας. Όταν η καθηγήτρια και μαζί και η σύμβουλος επιτρέψαν να γίνει μια συνεργασία, να είναι και οι τέσσερις τάξεις τα τμήματα που έχουμε, για να ακούσουν για την ειρήνη και για τον πόλεμο με ένα διαφορετικό τρόπο, γιατί έχουν οι ίδιοι μέσα από τα κείμενα της λογοτεχνίας που δουλεύουν στη Δευτέρα Γυμνασίου αντιπολεμικά κείμενα, απίστευτα ωραία και καλά να πατήσει ένα παιδί και να καλλιεργήσει μέσα του τη μη βία, την αντιπολεμική έτσι, αίσθηση.
Και ακόμα και η σύμβουλος είπε στο τέλος ότι δεν το περίμενε, γιατί καταλαβαίνεις, δεν κάναμε πολιτική τότε να παρουσιάσει τα παιδιά να αριστράψει ένα δικαίωμα, τι σημασία για τον πόλεμο, τι σημαίνει ο πόλεμος, το πόσο ο πόλεμος συνδυάζεται με την προσφυγιά που βλέπουν γύρω τους, με τη φτώχεια, με το trafficking, με την πορνεία, με την καταναγκαστική εργασία, με την εκμετάλλευση. Μπορούσαν τα παιδιά να καταλάβουν, γιατί βλέπουν γύρω τους πράγματα. Και σήμερα η παιδεία έχει χώρο. Θέλει βέβαια και κάποιους ανθρώπους να τολμήσουν ίσως να πούνε μια κουβέντα παραπάνω ή να μην τρομάξουν να την πούνε. Αλλά με ευγενικό και καλό τρόπο μπορούν σήμερα τα παιδιά και μέσα από το πρόγραμμα να δεχτούν πολλά πράγματα, όπως κάνουν περιβαλλοντικά προγράμματα, όπως κάνουν καλλιτεχνικά προγράμματα, όπως κάνουν προγράμματα για τη διατροφή, για παράδειγμα. Σωστό αυτό. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω τώρα κάτι. Πιο σκανδαλοθυρικό. Όχι. Ας το πούμε και έτσι, εντάξει, πιο σκανδαλοθυρικό, ας το πούμε. Έχεις αναφέρει στο βιβλίο σου, καλά, αναφέρεις πάρα πολλούς ανθρώπους, δεν μπορούμε να αναφερθούμε σε όλους, δηλαδή όντως... Όχι, θέλω να πω για μερικούς ανθρώπους μετά. Να πεις, ναι, ό,τι θες. Να τους θυμίσω. Ωραία. Θέλω να σε ρωτήσω για την γνωριμία σου με τον Νίκο Μαζιώτη, που νομίζω ότι ο Μαζιώτης ήταν ολικός αρνητής. Ολικός αρνητής, σωστά. Ναι. Αλλά κάπως με κάποιο τρόπο είχατε γνωριστεί, δεν είχατε κάποια επαφή κάποια στιγμή. Βεβαίως. Θες να μου πεις. Λοιπόν, θα σου πω. Εγώ τον Νίκο τον Μαζιώτη τον γνώρισα νωρίς, έτσι. Πριν το όνομά του πάρει διαστάσεις, κάποιο χαρακτήρα, ή και πριν ο ίδιος διαλέξει έτσι, μια παρουσία έτσι, με τον τρόπο που τη διάλεξε. Γνώρισε μικρό, νομίζω. Μικρό. Και την οικογένειά του και τη μάνα του, έτσι. Ο Νίκος είχε ένα χαρακτηριστικό που δύσκολα μπορούσε να ακούσει κάποιον άλλο. Είχε αυτό το πιστεύω του. Ήταν πολύ απόλυτο σε αυτό το πράγμα το οποίο έλεγε. Δεν μπορούσε, το έβλεπε σαν ρεφορμισμό, οποιαδήποτε έτσι, κάτι ενδιάμεση κατάσταση, μια προσπάθεια έτσι να εξομαλύνουμε τις γωνίες, τις αιχμές κάπου για να το παρουσιάσουμε πιο καλό, πιο έτσι, εύκολο να ακουστεί στον πολύ τον κόσμο, του φαινόταν υπερβολικό. Εγώ τον στήριξα τον Νίκο με την έννοια ότι όταν κηρύχθηκε ανυπόταχτος και για να συλληφθεί σε κίνδυνο, το φιλοξένησα στη Λευκάδα για μήνες. Και μαζέψαμε μάλιστα και τις ελιές μαζί μια χρονιά. Κάναμε έτσι μια κοινωνική δουλειά. Και νομίζω ότι δεν έχω αντίθεση μαζί του, όπως τον έχω κρατήσει εγώ στη μνήμη μου από και τα χρόνια. Οι όποιες επιλογές του σήμερα, έτσι, στον τρόπο του κοινωνικού αγώνα που δίνει, εμένα με βρίσκουν διαμετρικά αντίθετο και θα έλεγα έτσι σε, όχι αμηχανία, σε αμφισβήτηση το πόσο καρποφόρος μπορεί να είσαι μέσα από αυτή τη διαδικασία. Ήθελα όμως και μάλιστα θα το επιδιώξω αυτές τις μέρες, αλλά δεν έχω βρει τον τρόπο. Πρέπει να επικοινωνήσω με τους δικηγόρους του για να του στείλω το βιβλίο έτσι, δεν μπορώ να το επισκεφτώ εύκολα εγώ, στην φυλακή έτσι και για να το διαβάσει και για να επικοινωνήσουμε έτσι μια ανταλλαγή έτσι απόψεων και ιδεών. Και με τον Νίκο τον Καρανίκα, τον άλλον έτσι, τον Νίκο έτσι είχαμε σχέση, έχω πάει στα στρατοδικεία του και τον έχω υπερασπίσει και πετύχαμε πάρα πολλά πράγματα, περίμενα πολλά περισσότερα από αυτόν να πω την αλήθεια. Τον καιρό της θητείας του στον κυβερνητικό τότε συνασπισμό, δεν υπήρχε χώρος, δεν υπήρχε δύναμη, δεν υπήρχε έτσι θέληση, δεν υπήρχε έτσι συμφωνία με τους προϊσταμένους του, δεν μπορέσαμε να αξιοποιήσουμε αυτή τη θητεία του στο να υπάρξουν εξελίξεις πιο... Και πάλι έτσι και αυτός και την αδελφή, την οικογένειά του, με φίλοι πάντα, νομίζω ότι έχουμε περιθώριο να σμίξουμε τα επόμενα χρόνια και με τον ένα Νίκο και με τον άλλο έτσι σε καλούς αγώνες και κοινούς αγώνες. Ωραία. Εγώ θέλω να πω, αφήνω το περιθώριό μου να γίνει αυτό το πράγμα. Ναι, κατάλαβα. Έχω εγώ τη δυνατότητα να είμαι ελαστικός έτσι. Ωραία.
Να σου πω τώρα. Καταρχάς μου πεις ότι ήθελες να αναφερθείς σε κάποια πρόσωπα. Δεν ξέρω αν ήταν αυτά που αναφέρθηκες τώρα. Ήθελα στις συναγωνιστές να αναφερθώ έτσι πρώτα απ' όλα. Δεν μπορώ να μην θυμηθώ έτσι, να μην μνημονεύσω τον Σπύρο τον Ψύχα, τον Γιάννη τον Χρυσοβέργη, τον Δημήτρη τον Σωτηρόπουλο, τον Λάζαρο τον Πετρομελίδη. Μιλάμε για έναν συναγωνιστή ο οποίος μόνο η δικιά του η ιστορία που αναφέρεται στο βιβλίο βέβαια, χρήει ειδικού βιβλίου. Διώχτηκε επί 30 χρόνια διώχτηκε έτσι και τέλος το 2021 δικαιώθηκε από την Επιτροπή Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών ότι παραβιάστηκαν του κόσμου τα άθρα και του κόσμου οι νομοθετικές δεσμεύσεις της κυβέρνησης, η οποία μάλιστα πρέπει να τον αποζημιώσει για όλα αυτά που έχει κάνει, για πόσες φορές τον έχει πάει στρατοδικία, αυτοδικία και τις φυλακίσεις που πέρασε. Πέρα από τον Θανάση τον Μακρύ, ο Παναγιώτης ο Μακρύς, φίλοι οι οποίοι έχουμε μοιραστεί και είναι στο εξωτερικό ακόμα, ανυπότακτοι, αντίρρησης συνείδησης, αλλά να αναφέρω και μια γυναίκα, είχα αναφέρει την Μαρία την Καλή που ήταν πρόεδρος της Δυναμιστίας, η Αλεξία Ιτσούνη, είναι αγαπημένη φίλη και συναγωνίστρια που έχει δουλέψει και στο σύνδεσμο των αντιρρησιών συνειδήσεων, γιατί γι' αυτό δεν το είπαμε, ήταν μια αναβάθμιση των επιτροπών συμπαράστασης και των επιτροπών αγώνα όταν δημιουργήθηκε ο σύνδεσμος των αντιρρησιών συνείδησης και σήμερα λειτουργεί σαν σωματείο νόμιμο, ας πούμε, και έχει την ιστοσελίδα του, έχει τις πληροφορίες του. Όποιος θέλει μπορεί να απευθυνθεί για να πάρει περισσότερες πληροφορίες, πραγματικές, αληθινές, όχι ούτε φανατισμούς, ούτε ψεύτικα λόγια και για τις δυσκολίες που υπάρχουν, αλλά και για τους τρόπους που μπορεί κανείς να καταφέρει πράγματα σήμερα με την άρνη στράτευσής του. Τι να πω για αυτούς τους απλούς ανθρώπους, να πω για τον Παναγιώτη από τον Άγιο Νικήτα, έτσι, από τη Λευκάδα, έτσι, ένα θαυμάσιο παιδί, έτσι, που μου συμπαραστάθηκε σε αυτόν τον αγώνα και είναι πάντα φίλος. Να πω έτσι για φίλους που ακόμα και σήμερα, έτσι, δηλώνουν σήμερα την άρνη στράτευσή τους και έχουμε μοιραστεί πράγματα. Να πω κάτι θέλω για τον Θοδωρή τον Μιχαλόπουλο, ο οποίος σήμερα μάλιστα αγόρασα και το βιβλίο του τελευταίο έτσι για κάτι για τη φυλακή. Θοδωρή τον Ηλιόπουλο. Με συγχωρείς, τον Θοδωρή τον Ηλιόπουλο. Έχω και το Θοδωρή. Στον Απόϊχο του Δεκέμβρη, νομίζω λέγεται. Να το. Ναι. Στον Απόϊχο του Δεκέμβρη. Σήμερα το αγόρασα έτσι που βρέθηκα στην Αθήνα γιατί στη Λευκάδα δεν το παρήγγειλα εκεί. Και ο οποίος με στήριξε, αυτό θέλω να πω και να το προβάλλω, σε όλη τη διάρκεια συγγραφής του βιβλίου. Θέλω να πω ότι το βιβλίο αυτό δεν γράφτηκε σε μια μέρα. Έκανα 7 χρόνια να γράψω το βιβλίο, γιατί πρέπει να γράφεις κάθε ένα θέμα, να το συνδέσεις με τα προηγούμενα, να έχει μια ροή, να είναι ευανάγνωστο, να κυλάει όμορφα στον αναγνώστη, να είναι το ίδιο ό,τι έγραψα το 2015, να έχω γράψει και το 2022, θέλω να πω που εκδόθηκε το βιβλίο, να είναι στο ίδιο στυλ, στην ίδια φόρμα, στον ίδιο τρόπο έκφρασης. Και ο Θοδωρής με στήριξε πάρα πολύ με ιδέες, με προτάσεις, με συγκεκριμένα γεγονότα που δεν ήταν σε άγνοια δικιά μου έτσι και με έφερε σε επαφή μαζί τους για να μπορέσω να τα παρουσιάσω. Επίσης να ευχαριστήσω, επέτρεψέ μου όλοι, δεν υπάρχουν όλοι πλέον έτσι, πλέον οι συνήγοροι που με στηρίξανε σε αυτόν τον αγώνα, ο Θοδωρής Μιχαλόπουλος, γι' αυτό είπα πριν έτσι το Θοδωρής Μιχαλόπουλος, ήταν ο δικηγόρος μου έτσι, ο Νέστορας, το μυαλό μας σταματάει μερικές φορές, παρότι τα έχουμε πει 10.000 φορές τέτοια πράγματα. Τα έχεις γράψει κιόλας. Ναι, τα έχω γράψει. Δεν πειράζει. Να ευχαριστήσω το Γεράσιμο τον Αραβανή, που έκανε την επιμέλεια του βιβλίου, τη γλωσσική επιμέλεια του βιβλίου,
συνάδελφος και καλός σύντροφος και φίλος στη Λευκάδα, φιλόλογος. Και ποιον να μην ευχαριστήσω έτσι που μου δώσαν την ευκαιρία, όπως και εσύ, και σε ευχαριστώ και εσένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και μπορέσαμε και αυτά που γράψαμε τα είπαμε με έτσι τρόπο έτσι καλό και ευγενικό και θετικό. Τη μέρα που, μάλλον την προηγούμενη μέρα πριν δηλώσεις ξεκάθαρα ότι εγώ είμαι αρνητής στράτευση κτλ. Θυμάσαι πως ένιωθες, τι συναισθήματα είχες για αυτό που πας να κάνεις? Ωραία ερώτηση αυτή, θα σου πω κάτι. Έχω ένα φίλο, τον Βεργίλιο, με τον οποίο είμαστε συμμαθητές από το γυμνάσιο και συναγωνιστές στους κοινωνικούς αγώνες που δώσαμε. Και κάποια στιγμή έπρεπε να πάει να καταταγεί στο στρατό. Και τον πήγα εγώ μέχρι τη Θήβα έτσι για να καταταγεί. Και πήγαμε έτσι με τα πόδια, φτάσαμε μέχρι. Και ενώ ακόμα τότε δεν είχα με την άρνη στράτευση στη δημόσια όπως έπαφη, με πιάσαν τα κλάματα, στεναχωρέθηκα έτσι που έμπαινε στο στρατόπεδο μέσα αυτός ο φίλος. Και θέλω να σου πω, αυτά τα συναισθήματα υπήρχαν μέσα μας, αλλά ταυτόχρονα είχαν δουλευτεί πολύ καιρό μετά και πιστεύαμε σε αυτό το οποίο έκανα. Και θα σου πω ότι το ωρεοποιούσαμε και λίγο μέσα μας για να παίρνουμε λίγο κουράγιο και θάρρος. Και μάλιστα υπερβάλαμε και όσον αφορά τις αισιόδοξες προβλέψεις μας για συμπαράσταση και ευκολία του αγώνα. Τελικά ήρθαν τα πράγματα πιο βολικά και από αυτό που φανταζόμασταν και δεν έχω παράπονο, δεν μπορώ να πω ότι έχω μια πληγή έτσι από αυτόν τον αγώνα. Είμαι περήφανος γιατί πέτυχε πράγματα και έχει ακόμα να πετύχει πράγματα στη συνέχεια και μια συνέχεια την οποία συμμετέχω ακόμα μέσα από το σύνδρομο των αντιστοιχών συνείδησης. Βέβαια είναι κακό λιγάκι, ας μου επιτρέψεις να πω και αυτή την κουβέντα, ότι αυτή η αντίρρηση ή αυτή η άρνη στράτευσης έχει χρεωθεί σε μένα και στο Θανάση, θέλω να τον τιμήσω γιατί μαζί κάναμε ό,τι κάναμε, με λίγο προσωπικό τρόπο, δηλαδή έτσι ότι λες ότι είμαστε εμείς που το κάναμε. Δεν ήταν έτσι. Υπήρξαν άνθρωποι πολύ πριν από εμάς που κάνανε εκατονταετίες, χιλιάδες χρόνια φυλακή. Αυτό που λέγαμε. Και υπήρχαν και άνθρωποι που θυσιάσαν τον εαυτό τους, είτε δεν υποταχθήκανε να υπογράψουν και εκτελεστήκανε, είτε πήραν τον δρόμο της εξορίας και ζήσαν σαν ανυπόταχτοι, είτε πολύ περισσότερο για να μην πάνε στον δρόμο να μην πηδευτήσουν, τραβήξαν τη σκανδάλη στη Σκοπιά. Θέλω να πω έτσι, η άρνηση στράτευσης είναι πολύμορφη και πρέπει να τιμηθεί όλο αυτό το ιστορικό με έναν τρόπο έτσι, εγώ όσο προσπάθησα το κατέγραψα. Κοίτα, το κάνεις αυτό στο Το κάνω, το ξέρω, το κάνω, γιατί έπρεπε να το κάνω. Το βιβλίο έχει ένα συγγραφέα. Γιατί ο πολιτισμός μου είναι τέτοιος. Αλλά δεν είναι προσωπικό. Δηλαδή αναφέρει σε πάρα πολλούς ανθρώπους. Και πρέπει να αναφερθώ και στον Θανάση τον Καλαφάτη, ο οποίος είναι καθηγητής της ιστορίας της οικονομίας στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά, που έχει κάνει την εισαγωγή στο βιβλίο. Στο Γιώργο του Κουστοδιάκο, τον εκδότη που είμαστε φίλοι πολλά χρόνια πριν εκδοθεί το βιβλίο αυτό και βέβαια στους συναγωνιστές που γράψανε τμήματα εδώ στο παράρτη μας τελευταία, εδώ ο Θανάης ο Μακρύς να γράφει εδώ πέρα, βλέπω έπεσα πάνω του. Και ο Θοδωρής Ηλιόπουλος, ο Θοδωρής ο Ηλιόπουλος γράφει. Κοίταξε, ο Σπύρος ο Ψύχας, ο Γιάννης ο Κλαρνέτατζης που ήταν και πρώτος πρόεδρος των Συνδέντων των Αντιστοιχών Συνείδησης, αγαπημένος φίλος, ο Μιχάλης ο Τσαπόγας που σου είπα ο δικηγόρος, που είναι στέλεχος εκεί στο Συνήγορο του Πολίτη, η Αλεξία Ιτσούνη από τη Διεθνή Αμνηστία και το Ευρωπαϊκό Γραφείο των Αντιστοιχών Συνείδησης, βρεθήκαμε μαζί της στην Κύπρο έτσι, της προάλλης που είχαμε πάει,
Ο Γιάννης ο Χρυσοβέργης, θέλω να ιδιαίτερα το Γιάννη που είναι αγαπημένος φίλος να τον τιμήσω. Ο Μιχάλης ο Τρεμόπουλος που και με αυτόν έχουμε μοιραστεί πράγματα έτσι και ήταν συμπαραστάτης από τις πρώιμες στιγμές του αγώνα μας και ήταν από τα παιδιά που καθορίσανε πράγματα μέσα από την έκδοση του περιοδικού του Αρνούμε. Ο Γιώργος ο Καρατζάς, σήμερα τηλεφωνήθηκα και ευχήθηκα για τον καινούργιο χρόνο στον Γιώργο και έχει δουλέψει πάρα πολύ μέσα από τη Διεθνή Αμνηστία στον τομέα των αντιλησιών συνείδησης. Χρωστάμε πάρα πολλά στον Γιώργο. Ωραία. Και μπορώ να πω και πολλά άλλα ονόματα, ναι, δηλαδή καταλαβαίνεις ονόματα που πιστεύω ότι θα περπατήσουμε και τα επόμενα χρόνια στον ίδιο αγωνιστικό δρόμο. Να διαβάσω κάτι από το βιβλίο. Θέλω έτσι κάτι πολύ χαρακτηριστικά, όπως είναι η ιστορία του Φρανκ Γεγκεστέτερ, είναι ο πιο σημαντικός έτσι και γνωστός αντιδυσίας συνείδησης, για τον οποίο έχουν γραφτεί εκατοντάδες ταινίες και θεατρικά έργα. Και να γράψω και κάτι, να σας διαβάσω κάτι πολύ επίκαιρο. Τότε που έγραφα το βιβλίο είχε κάνει δήλωση ένας Ισραηλινός αντιδυσίας συνείδησης και δείχνει η δήλωσή του την πραγματική κατάσταση που επικρατεί σήμερα στη Γάζα. Δεν θα το πιστέψεις έτσι πως πριν από πολλά χρόνια προλέγει και δείχνει ποια είναι η πραγματικότητα στην Παλαιστίνη σήμερα. Ωραία. Πέτρεψέ μου. Λοιπόν, ο Φρανκ Γεγκεστέτερ ήταν ένας αγρότης αυστριακός, ο οποίος την εποχή που με ένα δημοψήφισμα παροδία οι Αυστριακοί ψηφίσανε τη συμπόρευσή τους με το Χίτλερ, με το Τρίτο Ράιχ, ήταν ο μόνος στο χωριό που είχε ψηφίσει ενάντια σε αυτή τη συμπόρευση με τους ναζιστές. Και μετά το 1943, όταν του ζητήθηκε να υπηρετήσει στο γερμανικό στρατό, αρνήθηκε και αυτός ο απλός αγρότης χωρίς πανεπιστημιακή μόρφωση και θεολογική κατάρτιση, έχοντας φυλαρτήσει εξαίσιες πεπιθήσεις, αμφισβήτησε τα επιχειρήματα των αρμοδίων υπέρ του πολέμου, δηλώνοντας ότι είναι αμαρτία η υπακοή στις διαταγές του ναζιστικού καθεστώτος. Η στάση του επηρέασε εντυπωσιακά τους υπεύθυνους που του πρότειναν τη δυνατότητα να υπηρετήσει μακριά από το μέτωπο. Άοπλη θητεία για να καταλάβεις. Και πάλι αρνήθηκε δηλώνοντας ότι η συνείδησή του δεν του επέτρεπε να φορέσει τη στρατιωτική στολή, όποιες και αν ήταν οι αρμοδιότητες που ανέθεταν. Καταδικάστηκε σε θάνατο στις 9 Αυγούστου του 1943, αποκεφαλίστηκε στις φυλακές Brandenburg-Golden σε ηλικία 37 χρονών. Η θυσία αυτού του απλού άκακου ανθρώπου που αγαπούσε την οικογένειά του, τους συμπολίτες του και τη γη που με κόπο καλλιεργούσε για τα προστοζήν, έχει ανυπολόγιστη αξία. Από το ημερολόγιο και τα γράμματα από τη φυλακή που διασώθηκαν, αποκαλύπτεται μια υπέροχη προσωπικότητα που σίγουρα εμπνέει θαυμασμό και καθόλου εύκολα δεν αντιγράφεται. Είναι υποχρέωσή μου να διαμαρτυρηθώ και να αντισταθώ ακόμα και αν είμαι μόνος μου και όλοι οι άλλοι είναι εναντίον μου. Η πίστη μου, η αγάπη μου προς τον πλησίον και η αναμονή της αιώνιας βασιλείας του Κυρίου μας είναι τα κριτήρια αξιολόγησης κάθε, ακόμα και ρηψοκίνδυνης απόφασής μου. Να αγαπάμε τους εχθρούς μας, να ευλογούμε όσους μας καταργούνται και να προσευχόμαστε για όσους μας διώκουν. Η υπόθεση του Φρανς απασχόλησε τις εργασίες της Δεύτερης Συνόδου του Βατικανού και έδωσε την ευκαιρία στους καρδινάριους να επιδοκιμάσουν τη μη βία και την αντίρρηση συνείδησης. Γύρω στο 1960 πολλά βιβλία έκαναν ευρέως γνωστή την ιστορία του Φρανς και πολλοί Αμερικανοί χριστιανοί, εμπνεώμενοι από τη σκέψη και τη δύναμη της ψυχής του, δήλωσαν αντιρρησία συνείδησης και αρνήθηκαν να πολεμήσουν στο Βιετνάμ. Ακόμα και σήμερα στην Αυστρία, την Γερμανία και τη ΣΥΠΑ εμπνέει το αντιπολεμικό αντιναζιστικό κίνημα, γυρίζοντας ταινίες που ανεβαίνουν θεατρικά έργα για τη ζωή του. Και επέτρεψέ μου να πω ότι το Δεκέμβριο του 1984 ο πρόεδρος της Αυστρίας απένιμε μετά θάνατο βραβείο τιμής στο Φρανς και φιλοτεχνήθηκε γραμματόσημο με το πρόσωπό του. Κορύφωση η δικαίωσή του
η πρόταση επίσημης αγιοποίησής του από τον επίσκοπο του Λίντς και τον καρδιλάδιο της Βιέννης. Την 1η Ιουνίου 2007, κοντά μας, τώρα γρήγορα, τώρα, μόλις χθες, το Βατικανό επιβεβαίωσε επίσημα το μαρτύριό του και τον ανεκήρυξε Άγιο. Στην τελετή αγιοποίησής του, στις 26 Οκτωβρίου 2007, στον καθεδρικό ναό του Λίντς, συγκεντρώθηκαν 500 άνθρωποι, ανάμεσά τους 94 τότε ετών γυναίκα του Φραντζίσκα και τα 60 παιδιά, εγγόνια και δυσέγγωνα μέλη της οικογένειάς του. Mm-hmm. Αυτό εμένα με καλά κλαίω ακόμα και τώρα για αυτόν τον άνθρωπο. Mm-hmm. Τέλος πάντων, θέλω να πω και να διαβάσω έτσι και για την περίπτωση του Χαλίλ Γκαρμί, ο οποίος το 29 Ιουλίου του 2018, τότε που έγραφα το βιβλίο, δήλωσε την άρνηση στράτευσής του που καταγράφω αυτούσια μέσα στο βιβλίο. Το όνομά μου είναι Χαλίλ Γκαρμί. Είμαι 19 ετών και προγραμματίζομαι να καταταγώ στον Ισραηλινό στρατό στις αρχές Αυγούστου του 2018. Δεν μπορώ να καταταγώ, γιατί από πολύ μικρή ηλικία εκπαιδεύτηκα να πιστεύω ότι όλοι οι άνθρωποι είναι ίσοι. Δεν πιστεύω σε κάποιον κοινό παρονομαστή που μοιράζονται όλοι οι Εβραίοι και ο οποίος τους διαχωρίζει από τους Άραβες. Δεν πιστεύω ότι θα πρέπει να έχω διαφορετική μεταχείριση από ένα παιδί που γεννήθηκε στη Γάζα ή την Τζενίν. Και δεν πιστεύω ότι οι λύπες ή η ευτυχία του καθενός μας είναι πιο σημαντικές από εκείνες οποιοδήποτε άλλο. Καθοδηγούμενος από αυτά τα πιστεύω, έπρεπε να αναρωτηθώ τι είναι το καλύτερο για όλους όσους ζουν μεταξύ της Μεσογείου και του Ιορδάνη ποταμού. Τα 3 εκατομμύρια κάτοικοι της Δυτικής Όχθης και της Ανατολικής Ιερουσαλήμ ζουν υπό μία στρατιωτική κατοχή ή μία υποβληθήσα προσάρτηση που έχει διαρκέσει πλέον πάνω από μισό αιώνα. Τα 2 εκατομμύρια της Γάζας έχουν απελευθερωθεί σε εισαγωγικά από την κατοχή μονάχα για να βρεθούν σε μια στρατιωτική πολιορκία που πλέον έχει διαρκέσει πάνω από μια δεκαετία και επιβάλλεται από Ισραηλινές δυνάμεις από ξηρά, αέρα και θάλασσα. Από την οπτική της ιδεολογίας που βλέπει όλους τους ανθρώπους ως ίσους, τέτοιες πολιτικές δεν μπορεί να δικαιολογηθούν. Τέτοιες πολιτικές είναι περαιτέρω αδικαιολόγητες, διότι το Ισραηλινό καθεστώς εκλέγεται από 8 εκατομμύρια πολίτες, αλλά στην πραγματικότητα ελέγχει 13 εκατομμύρια ζωές. Οι πιο κρίσιμες αποφάσεις που αφορούν τη ζωή των κατοίκων της Δυτικής Όχθης και της Γάζας λαμβάνονται από την κυβέρνηση του κράτους του Ισραήλ. Η κυβέρνηση αποφασίζει ποιοι κάτοικοι της Γάζας μπορούν να εισέλθουν ή να φύγουν, αποφασίζει τι μπορούν να εισάγουν ή να εξάγουν, πότε θα έχουν ηλεκτρικό, πού μπορούν να ψαρέψουν και πού μπορούν να κινηθούν ελεύθερα μέσα στην περιοχή της Λωρίδας της Γάζας. Η κυβέρνηση του κράτους του Ισραήλ αποφασίζει πού θα μπορούν να ταξιδέψουν οι κάτοικοι της Δυτικής Όχθης, ποιες περιοχές μπορούν να καλλιεργήσουν, παράλληλα η κυβέρνηση μπορεί να επιλέξει να συλλάβει τον οποιοδήποτε ανά πάσα στιγμή. Δεν είμαι διατεθειμένος να υπηρετήσω ένα τέτοιο μη δημοκρατικό καθεστώς και επομένως η άρνησή μου να καταγώ είναι η μόνη ηθική επιλογή που κάνω. Ως άτομο που έχω γεννηθεί στην πιο ισχυρή πλευρά της ιεραρχίας μεταξύ της Μεσογείου και του Ιορδάνη ποταμού, μου έχει δοθεί η ισχύς αλλά και η υποχρέωση να προσπαθήσω να πολεμήσω αυτή την ιεραρχία. Είχε δίκιο ο Ντοστογεύσκη. Η ομορφιά της ψυχής θα σώσει τον κόσμο. Η ομορφιά της ψυχής του 19χρονου Χαλίλ Γκαρμί, που υπεύθυνα σε πολύ δύσκολες συνθήκες σήκωσε το σταυρό της πολιτικής ανεποκοής. Στους καιρούς μας, όμως, συνεχίζουν να συμβαίνουν αυτά τα πράγματα και το 19χρονο παιδί τότε έδωσε ένα δείγμα έτσι γραφής που είναι αξιοσέβαστο και που πολλοί, πάρα πολλοί άνθρωποι στο Ισραήλ δίνουν αυτή τη στιγμή και με Παλαιστίνιους μαζί τον αγώνα για την πραγματική ειρήνευση σε αυτή την περιοχή. Για να μην βαρύνουμε τόσο πολύ άλλη μια συγκινητική ιστορία, θα σας διαβάσω λίγο ένα τραγελαφικό κομμάτι
από ένα κείμενο που κυκλοφόρησε την εποχή που ανθούσαν τα τρελόχαρτα και το οποίο διακομωδούσε με ευγενικό τρόπο, αλλά και έδειχνε την αποφασιστικότητα κάποιου που ήθελε να απαλλαγεί από το στρατό για λόγους συνείδησης. Και βρίσκει οποιουσδήποτε ευρηματικούς τρόπους απαλλαγής. Είναι ένα γράμμα και λέει: «Κύριε Υπουργέ Άμυνας, επιτρέψτε μου να σας εκθέσω το πρόβλημά μου και να σας ζητήσω να τακτοποιήσετε το θέμα μου. Περιμένω να μου έρθει χαρτί για να παρουσιαστώ στο στρατό. Είμαι 24 χρονών και έχω παντρευτεί μία χείρα 44 χρόνων, η οποία έχει μία κόρη 25 χρόνων, την οποία παντρεύτηκε ο πατέρας μου. Επομένως ο πατέρας μου, αφού παντρεύτηκε την κόρη μου, είναι γαμπρός μου. Επιπλέον η κόρη μου, αφού είναι σύζυγος του πατέρα μου, έγινε και μητριά μου. Η γυναίκα μου και εγώ αποκτήσαμε τον περασμένο Ιανουάριο ένα γιο. Κατά συνέπεια εκείνος είναι αδελφός της σύζυγου του πατέρα μου και κουνιάδος του πατέρα μου. Είναι όμως και θείος μου, αφού είναι αδελφός της μητριάς μου. Άρα ο γιος μου είναι θείος μου. Η σύζυγος του πατέρα μου απέκτησε Χριστούγεννα ένα γιο, ο οποίος είναι ταυτόχρονα αδελφός μου, αφού είναι γιος του πατέρα μου. Και εγγονός μου, αφού είναι γιος της κόρης της γυναίκας μου. Τότε εγώ είμαι αδελφός του εγγονού μου και επειδή ο σύζυγος της μητέρας κάποιου είναι πατέρας του, έχει σαν αποτέλεσμα εγώ να είμαι πατέρας της κόρης της γυναίκας μου και αδελφός του γιού της. Επομένως είμαι παππούς μου. Δεδομένου αυτού σας παρακαλώ να με απαλλάξετε, αφού ο νόμος απαγορεύει πατέρας, γιος και εγγονός να υπηρετούν ταυτόχρονα στο στρατό». Να σου κάνω τώρα την τελευταία ερώτηση. Υπάρχει κάτι μέσα σε αυτή την πορεία, μιλάω τώρα για το συγκεκριμένο θέμα της άρνησης, ναι, που ως Μιχάλης έχεις μετανιώσει γιατί δεν το έκανες και μπορεί να το σκέφτηκες αργότερα? Γιατί δεν το έκανε σωστά, θα σου πω, έτσι, ναι, έτσι αυτό ναι, εννοώ, ναι. Μπορεί, ναι, μπορεί, είναι πολλά πράγματα. Εγώ και σαν χαρακτήρας είμαι καλοσυνάτος λίγο, έτσι όπως με βλέπεις, έτσι. Έτσι βλέπω. Σε σημείο να είναι και λίγο μπουνταλάς, έτσι, έτσι, να είμαι παραπάνω από αυτό που πρέπει. Και έτσι πολλές φορές κράτησα μία ανοχή, μία υπομονή, μία σιωπή, ξέροντας ότι όλα δεν μπορούν να αλλάξουν σε μία στιγμή. Είναι και ότι είμαι και λίγο ράθυμος και λίγο έτσι τεμπελάκος και δεν μπορούν, έχω και άλλα κακά χαρακτηριστικά, προσπαθώ να κάνω πολλά πράγματα μαζί. Δεν μπορείς να τα καταφέρεις πολλά πράγματα μαζί. Δηλαδή να είσαι και εκπαιδευτικός, αλλά να κάνεις γεωγραφία ή βιολογία με τέτοιο τρόπο που να ταξιδεύουν τα παιδιά, να κερδίζουν πράγματα. Να κάνεις ξυλογλυπτική ή ψηφιδοτοδίδασκα, 9 χρόνια ξυλογλυπτική δίδασκα. Να κάνεις το ραδιόφωνο που επί 15 χρόνια έκανα εκπομπές στο ραδιόφωνο. Ή να είσαι πολύτεχνος πατέρας, είναι άλλη δυσκολία αυτή που έζησα και αυτή την πλευρά. Θέλω να πω ότι πολλές φορές έρχονται στιγμές που περάσανε κάτι που έπρεπε να κάνεις και δεν το πρόλαβες να το κάνεις και στεναχωριέμαι για αυτό το πράγμα. Εντάξει, δεν μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό. Ό,τι πέρασε, πέρασε. Ναι. Από εδώ και πέρα έχει σημασία, έτσι δεν είναι? Ναι, έτσι πάντα, ναι, αλλά τώρα δεν μπορώ να κάτσω να διαβάσω αγγλικά και να πάρω lower, έτσι, για να κάνω, κατάλαβες, έτσι. Εντάξει, κάποια πράγματα δεν γίνονται. Ναι, κάποια έπρεπε να γίνουν όταν έπρεπε να γίνουν. Εντάξει, οκ. Αλλά μπορώ να πω ότι αγαπήθηκα με τους ανθρώπους, έτσι, δεν ντρέπομαι, έχω δημόσια, έτσι, παρουσία και ας μη συμφωνούμε και στα πάντα, σε αυτά που συμφωνούμε είμαι ανοιχτός και μοιράζομαι. Ωραία. Μιχάλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ εγώ, Ηλία. Ήταν πολύ όμορφα, έτσι. Ευχαριστώ.